Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Φάνη το Μουρατίδη που θα μου κάνει παρέα σήμερα σε αυτό εδώ. Έχουμε αποφασίσει στο ΕΚΟΜΕΔ, μιας και το πρόγραμμα ονομάζεται Cinema Therapy by ΕΚΟΜΕΔ, να κάνουμε κάποιες, όπως τις ονομάζουμε, εκδηλώσεις ανοιχτού διαλόγου για να ερχόμαστε κοντά με το κοινό. Και το Cinema Therapy το κάνουμε για να έχουμε έτσι αυτές τις ωραίες αποκαλύψεις, τις συναισθηματικές και τις εξομολογήσεις, στο πλαίσιο που μπορεί να γίνει βέβαια κάτι τέτοιο σε μια, ας το πούμε, δημόσια εκδήλωση, αλλά επειδή μας αρέσουν αυτές οι καλές συνήθειες, λέμε να τις διατηρήσουμε. Λοιπόν, αυτά. Να πούμε λίγο εδώ ότι θα έχουμε μια συζήτηση με το Φάνη, που θα κάνουμε ουσιαστικά κάποιες αναφορές από το ρόλο του στην σειρά Μαέστρο, με αφορμή δηλαδή αυτό το ρόλο, και θα υπάρξει και λίγος χρόνος μετά σε εσάς, αν θέλετε να υποβάλλετε κάποια ερώτηση στον καλεσμένο μας. Αυτό. Δικό σου. Πολύ ωραία. Εγώ τι να πω. Ένα σχόλιο για το ρόλο σου λίγο και πώς το βιώνεις. Ο ρόλος μου είναι ο πιο ωραίος ρόλος της σειράς. Γιατί είναι ο μέσος όρος. Δηλαδή εννοώ ότι ναι, μεν είναι ο κακός της υπόθεσης, αλλά κάπου λίγο πολύ ακουμπάει σε μια κουλτούρα που είναι. Και είναι μετρημένο αυτό που λέω, διότι οι περισσότεροι θεατές με σταματούσαν στον δρόμο όταν η γυναίκα μου έκαψε τα λεφτά και μου λέγανε πες στη δημαρχέσα ότι είναι τρελή, ας πούμε. Ή ερχόντουσαν όλοι από το νησί και μου λέγανε εσένα θέλουμε για δήμαρχο. Δεν είπαν ότι θέλουν κάποιον άλλον, άρα συνεπάγεται ότι στο συλλογικό ασυνείδητο είμαι αρχετυπική φιγούρα. Έτσι. Και γι' αυτό είναι ακριβώς το λόγο, με ψηφίζουν και με στηρίζουν μέχρι τώρα. Και δεν θα τους προδώσω. Λοιπόν, επειδή η θεματική της συζήτησης, για να μπούμε και λίγο στο πλαίσιο της συζήτησης, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν μπορείς, εννοείται, να κάνεις χιούμορ, σύμφωνα με την κατάσταση που επικρατεί, υπήρξε μια ανάγκη και γι' αυτό το λόγο επέλεξα αυτό το ρόλο σου στην σειρά, γιατί πέρα από το γεγονός ότι έχουν αυξηθεί πάρα πολλές γυναικοκτονίες, η πρόθεσή μου ήταν να ξεκινήσουμε να κάνουμε μια ανοιχτή συζήτηση όλοι όσοι είμαστε εδώ απόψε για το πώς δημιουργείται. Πώς δημιουργούνται δηλαδή αυτοί οι χαρακτήρες, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι όταν εξελίσσονται σε ενήλικα άτομα δυσκολεύονται πάρα πολύ να διαχειριστούν κάποιες καταστάσεις σε σχέση με τους συντρόφους τους, με τις γυναίκες κυρίως. Και γι' αυτό το λόγο αυτή είναι η βασική θεματική μας σήμερα. Θέλω λίγο να εξερευνήσουμε αυτό το κομμάτι και βλέπουμε στη σειρά έναν δήμαρχο ο οποίος είναι και πατέρας. Εννοείται ότι δεν θα το κρίνω αν είναι καλός ή κακός πατέρας, αυτό θα το κάνουμε όλοι μαζί εδώ. Αλλά βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος φαινομενικά δείχνει να είναι πανίσχυρος. Και οικονομικά, και όσον αφορά την ιδιότητά του ως δημάρχου, και όσον αφορά την οικογένειά του που δείχνει να είναι ο επικεφαλής, ανεξάρτητα αν θεωρώ ότι ο έλεγχος δεν είναι υπό την κυριότητά του, αλλά παρόλα αυτά φαίνεται ένας πάρα πολύ ισχυρός άνθρωπος. Η ερώτησή μου είναι, με βάση το ρόλο, όμως πέρα από το ρόλο ως άνθρωπος, επειδή είσαι και ο ίδιος πατέρας δύο αγοριών, θέλω να μου πεις ποιο είναι το πρώτο πράγμα σαν εικόνα που έρχεται στο μυαλό σου όταν ακούς τη λέξη πατέρας. Ωραία ερώτηση αυτή, δεν την περίμενα. Επειδή είμαι πατέρας και δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα γίνω πατέρας, δεν είχα ένα εξειδανικευμένο μοντέλο στο κεφάλι μου. Δηλαδή, δεν είχα, ξέρω εγώ, στο λίμα πατέρας αυτές τις ιδιότητες ή αυτό θέλω να γίνω όταν γίνω πατέρας. Δεν ήταν στο σχεδιασμό μου καθόλου. Αυτό το έφερε η ζωή. Και νομίζω ότι είμαι ένας πατέρας που ψάχνει τις οδηγίες χρήσεως ακόμα. Παντρευτείτε μας έλεγαν και ήμασταν πολύ ανυποψίαστοι. Δεν ξέραμε ακριβώς τι μας περιμένει. Είχαμε όλο αυτό το σενάριο από τις ελληνικές ταινίες. Έτσι, και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Το ενδιαφέρον έρχεται μετά από αυτό που ζήσαμε εμείς. Εγώ θα έλεγα ότι δεν είχα ποτέ το ιδανικό μοντέλο σε αυτό, για να είμαι ειλικρινής. Δεν θεωρώ ότι ο πατέρας μου ήταν ο ιδανικός πατέρας που θα ήταν ένα πρότυπο για μένα. Αλλά για τα δεδομένα το έκανε αυτό που μπορούσε. Έτσι. Οι αναγωγές μας είναι μέσα από το περιβάλλον που μεγαλώσαμε, γεννηθήκαμε. Εγώ μεγάλωσα σε μια λαϊκή γειτονιά της Θεσσαλονίκης, όπου έδερνε ο πατέρας τα παιδιά του δίπλα, αλλά τα έδερνε και απέναντι, τα έδερνε και παραδίπλα και από κάτω οι δάσκαλοι. Οπότε όταν σε βάραγε ο δάσκαλος και πήγαινε στον πατέρα σου και του έλεγε ξέρεις την έφαγα, έλεγε να γιάσει το χέρι του. Και μπράβο στον άνθρωπο και καλά σου έκανε. Θυμάμαι ότι είχα φάει μια σφαλιάρα στο δημοτικό για ένα ρε που είπα. Δηλαδή, ένας έκλεβε, αν μας γράφαμε την ίδια άσκηση,
Και ο διπλανός με έκλεβε από μένα, οπότε μου είπαν κάποιοι κρύψε την άσκηση, είπα τι λέτε ρε παιδιά. Και είπε ο δάσκαλος, τι είπες, ρε, για πλησίασε λίγο, πλησιάζω και μου αστράφει τη μία και φεύγω και πέφτω σε έναν κάδο. Τόσο πολύ ζαλίστηκα από τη σφαλιάρα που δεν μπορούσα να θυμηθώ που κάθομαι. Και πήγα και έκατσα σε άλλη θέση, σε άλλο θρανείο, γιατί είχα σουρώσει τελείως από τη σφαλιάρα που φάγα. Το είπα στον πατέρα μου, περίμενε ότι θα αντιδράσει και είπε να γιάσει το χέρι του. Δηλαδή, τι εννοώ, ότι μεγαλώσαμε σε μια εποχή, γιατί η δικιά μας γενιά είναι τελείως διαφορετική γενιά και μέσα από το περιβάλλον στο οποίο βρεθήκαμε, που για μας η παιδαγωγική μέθοδος ήταν το ξύλο. Δηλαδή, έτρωγες το ξύλο για να μάθεις. Ή αν την κάνεις τη ζημιά, θα φας ξύλο. Οπότε δεν ήταν τόσο εύκολο να φτιάξεις το δικό σου μοντέλο, γιατί το δικό σου μοντέλο δεν είναι μοντέλο που αποδέχεσαι. Δεν έχεις μιμητική συμπεριφορά. Αυτό που φοβάσαι μόνο είναι μην αναπαράγεις αυτές τις συμπεριφορές στο μέλλον. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί αυτό το πράγμα για όλους της δικιάς μου γενιάς δημιουργεί ένα θυμό συσσωρευμένο. Γιατί τις τρως και δεν ξέρεις γιατί. Και φτιάχνεις και μια ενοχική συμπεριφορά χωρίς να ξέρεις. Και ξαφνικά βρίσκεσαι σε μια άλλη εποχή, σε μια άλλη πραγματικότητα και προσπαθείς να γυρίσεις την πλάτη σε ένα τέρας που κάπου μέσα σου κρύβεται. Γιατί ήρθε και εγκαταστάθηκε από ένα μοντέλο που σου δημιουργεί μια ψευδαίσθηση ασφάλειας, θεωρώντας ότι πράττει σωστά. Και μια γενιά σαν τη δική μου που μεγάλωσε έτσι πρέπει συνεχώς να παλεύει με το αρνητικό μοντέλο, μην ξέροντας ποιο είναι το θετικό. Ναι, μην έχοντας εικόνα. Οπότε εμείς μπαίνουμε σε μια διαδικασία και παλεύοντας, κολυμπώντας, μαθαίνουμε το τι μοντέλο και τι πατέρας είμαι, αυτό το πούν τα παιδιά μου. Εγώ δεν μπορώ να πω κάτι πάνω σε αυτό. Πολύ σωστά. Θα ήταν ανόητο. Και για μένα, αν κάποια στιγμή θεωρώ ότι πετύχω κάτι στη ζωή μου πρακτικά και είναι η επιτυχία μου, είναι να καμαρώνω τα παιδιά μου σαν προσωπικότητες και να ξέρω ότι δεν εμπόδισα ποτέ αυτό το λουλούδι να ανθίσει ή δεν του έριξα το λίπασμα που εγώ θα ήθελα, το νερό που εγώ θα... έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω ώστε να βρει τη δικιά του διαδρομή χωρίς να το εμποδίσω, χωρίς να το λερώσω, χωρίς να το... να τα καμαρώσεις όπως επιθυμούν. Όπως επιθυμούν, ναι. Δηλαδή, να έχουν κάνει τη δικιά τους επιλογή. Σκέψου τώρα εδώ πέρα, μια που είναι και ο Γιάννης εδώ, ο Σακαρίδης, και είμαστε αριανοί και το ξέρει, ας πούμε. Δεν επηρέασα ποτέ τα παιδιά μου στην ομάδα. Δεν ξέρανε. Τώρα το τελευταίο καιρό καρφώθηκα λόγω κάποιων συνθηκών, γιατί γύρισαν τα πράγματα με εμάς και καταλαβαίνεις, έχουμε 3.000 προπόληση στα διαρκείας. Και τώρα με είδαν, ας πούμε, να τσιμπάω με τον Άρη. Όλο αυτό το διάστημα ήμουν πάρα πολύ διακριτικός, ούτε ποτέ επηρέασα, ούτε να δούμε Άρη, ούτε να κάνουμε, για να επιλέξουν αυτή την ομάδα που θέλουν, όσο κι αν στο σύλλογο είμαι κατάπτυστος. Και τι ομάδα είναι τα παιδιά? Δεν έχουν ομάδα. Α, τέλεια. Ναι, χαρά. Δηλαδή οι ομάδες που έχουν επιλέξει είναι από το NBA, δεν έχουν ελληνικές ομάδες, Εθνική Ελλάδος δηλαδή βασικά. Τέλεια. Μιας που μιλάγαμε για το ξύλο ως ένα μέσο συμμόρφωσης και παιδαγωγικής σε πολλά εισαγωγικά, μου έρχεται τώρα μια ερώτηση στο μυαλό που είναι εκτός πλαισίου, αλλά κάπως τη σκέφτηκα τώρα ακούγοντάς να μιλάς. Έχει αποδώσει τελικά αυτός ο τρόπος και αν όχι, με ποιο άλλο τρόπο θα μπορούσε να αντικατασταθεί, όχι στις ηλικίες αυτές, αλλά στη σημερινή εποχή. Με άλλα λόγια, πώς θα εξηγούσες σήμερα στα δικά σου τα παιδιά ότι εσύ στην ηλικία τους έπρεπε να φας ξύλο για να κατανοήσεις κάποια πράγματα? Κοίταξε, δεις τώρα εδώ, βάζεις ένα πολύ δύσκολο θέμα και θα σου πω το εξής. Το ξύλο για το παιδί ή το παιδί που ήμουν εγώ εμπεριέχει μια έννοια του άχρηστος. Είσαι άχρηστος και τις τρως. Δεν είσαι χρήσιμος και τις τρως. Δεν τις τρως γιατί έκανες την αταξία. Ή τις τρως γιατί είχες τη γενναιότητα να επιθυμήσεις κάτι και να το δηλώσεις. Δηλαδή, και να βρεις τη γενναιότητα να το πεις και η αντιμετώπιση γι' αυτό, κάτι που σε πλήγωνε, κάτι που θα ήθελες να αλλάξεις. Κάτι και ξαφνικά έπρεπε αυτό το πράγμα να αισθάνεσαι ντροπή και ενοχή που τόλμησες να το επιθυμήσεις. Και αυτή η τιμωρία δεν σου φαινόταν παράξενη. Ξέρεις γιατί δεν σου φαινόταν? Γιατί και γύρω σου ήταν έτσι. Αυτό στη σημερινή εποχή που ζούμε μια τεράστια αλλαγή δεν μπορούν να το συνειδητοποιήσουν οι νεότερες γενιές ότι εμείς που είμαστε μια μεταβατική γενιά, έτσι, έχουμε περάσει από διάφορες αποχρώσεις και συνεχώς καλούμαστε να κάνουμε προσαρμοστικές. Μας είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν μας είναι εύκολο. Δηλαδή, αν νομίζει κάποιος ότι εμείς τα κάνουμε εύκολα αυτά, δεν τα κάνουμε εύκολα.
με πολλή αγώνα, με πολλή διεργασία που δεν φαίνεται, με πολλή αντίσταση, με πολλή επεξεργασία, βρίσκουμε τα γράδα μας σε κάθε πενταετία, δεκαετία, έτσι πως εξελίσσονται τα πράγματα. Δηλαδή, δεν είναι αυτονόητο. Είναι δουλειά που γίνεται και γίνεται γιατί είμαστε αυτή η γέφυρα μιας γενιάς που πέρασε μες στην κατοχή, στον εμφύλιο, με συμπλέγματα, με πολιτικές πεποιθήσεις ανάμειχτες, με κατηγορώ, με κουτσομπολιό, με μικρότητα, με καχυποψία και όλα αυτά μαζί για να καταφέρεις κάποια στιγμή να βγεις από αυτό το πράγμα απαιτεί μια γενναιότητα και μια δύναμη και ένα όραμα και μια ελπίδα και μια επιθυμία που έχεις για να δεις την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου κάποια στιγμή. Και αυτό δεν ξέρω πόσοι άνθρωποι ή να το απαιτήσει από κάποιους ότι πρέπει όλοι να το κάνετε. Δεν το ξέρω αυτό. Μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Και δικαιολογώ και αυτούς που δεν τα κατάφεραν. Γιατί δεν είναι εύκολο. Γιατί θέλεις και ένα περιβάλλον να σε στηρίξει σε αυτές τις επιλογές. Θες να καταλάβεις ότι δεν είσαι τρελός που θες κάτι καλύτερο από σένα. Θα σας πω κάτι χαρακτηριστικό για κοινωνίες. Αλλάξανε απότομα μετά το 1992 και το οφείλουμε στην ιδιωτική τηλεόραση, όσο και αν αυτό που σας λέω σας ακούγεται λίγο περίεργο. Όταν εμείς κάναμε την επιλογή του 1988 να γίνω ηθοποιός, ήμουνα η πουστάρα. Δεν ήταν αυτονόητο. Δεν καταλαβαίναν οι άνθρωποι την ανάγκη που μπορεί να έχει ένα παιδί. Το θεωρούσαν με τη ρετσινιά του επαγγέλματος. Αν σκεφτείς ότι για πολλά χρόνια οι ηθοποιοί τότε δεν μπορούσαν να είναι μάρτυρες στο δικαστήριο. Ήταν αναξιόπιστα πρόσωπα. Έτσι. Ήρθε η ιδιωτική τηλεόραση μετά και το έκανε αυτό ένα αποδεκτό επάγγελμα και φτάσαμε το 98-99 οι γονείς να παίρνουν τα παιδιά τους και να τα πηγαίνουν αυτοί στις δραματικές σχολές. Το να αφήσεις ένα πανεπιστήμιο για να πας σε μια δραματική σχολή ήταν σκάνδαλο. Οι γονείς ήταν αδιανόητο να το δεχθούν. Δηλαδή, σκεφτείτε με πόσες προκαταλήψεις έπρεπε να παλέψεις σε καθημερινή βάση. Ένα επάγγελμα όριζε και τη σεξουαλική του ταυτότητα. Δεν ήταν έτσι όμως. Το λέγανε χαριτωμένα ή αστεία κάποια στιγμή, μέχρι που έπαιρνε ένα σοβαρό χαρακτήρα αυτό. Γι' αυτό θέλω να πω ότι σήμερα είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Αλλά για την εποχή τη δικιά μας, ο πατέρας σου ήταν σε δύσκολη θέση ότι εσύ θα πάρεις την απόφαση να κάνεις αυτό. Και ο άνθρωπος έλεγε και τον απογοήτευες. Δηλαδή, σκέψου τώρα τι γενναιότητα θέλει να κάνεις το come out, γιατί ένα come out ήταν και για μας αυτό. Να πεις ότι εγώ δεν θα πάω στο πανεπιστήμιο, αλλά θα κάνω αυτή την επιλογή. Και ο άλλος πάθαινε κοκομπλόκος. Λέει τρελάθηκε το παιδί μου, είναι το ψυχιατρίο, ας πούμε. Δεν ήταν εύκολα πράγματα αυτά. Όμως, δεδομένου ότι ειδικά η πατρική φιγούρα στην οικογένεια εκπροσωπεί αυτό που ονομάζουμε τη δύναμη της οικογένειας, την κολόνα, όπως λέγαμε παλιά, το μεγάλο κεφάλαιο αυτό για τα αγόρια, ξέρω, είναι τα στερεοτυπικά, επίτηδες τα λέω για να, ξέρεις γιατί για το να λέω. σου φέρω στο μυαλό αυτή τη σκέψη. Γιατί τελικά ο άντρας με αυτή την έννοια δεν ήταν ο δυνατός της υπόθεσης. Αυτό θα σε ρωτούσα. Ήταν ο εύθραυστος. Προσπαθούσε να υποτεθεί έναν ρόλο που κάποιος του είπε ότι πρέπει να είναι από πιο πριν κτλ. Και αυτό το ρόλο πώς να τον παίξει. Καταρχήν δεν είχε εκπαιδευτεί στο ρόλο. Σωστά. Δηλαδή δεν είχε παιδεία, δεν είχε κατανόηση σε αυτό. Ήταν ένα μοντέλο τελείως μιμητικό, χωρίς αυτό το μοντέλο να υπάρχει ουσία, να υπάρχει βάση, να υπάρχει τοποθέτηση. Και ευτυχώς, εγώ θεωρώ μέσα μου ότι οι κοινωνίες μας διαμορφώθηκαν τα τελευταία χρόνια μόνο από τις γυναίκες, όσο και αυτό ακούγεται, μπορεί να σας ακούγεται λίγο περίεργο. Δηλαδή, αν δεν ήταν η μάνα μου, μπορεί να ήμασταν στον δρόμο. Κατάλαβες να σου πω. Δηλαδή, τα περισσότερα σπίτια οικογένειες στηρίχθηκαν γιατί οι γυναίκες είχαν τη δύναμη και το σθένος να τα κρατήσουν τα σπίτια τους. Γιατί αυτές θέλαν να τα κρατήσουν. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι τα κράτησαν οι άντρες. Δηλαδή, ήταν αδύνατο. Ήταν η αστεία της υπόθεσης. Αν θυμηθείς τώρα, για όσους έχετε αναγωγές, το καφενείο ήταν τότε. Έτσι. Βγαίναν γρήγορα στη σύνταξη και ήταν σε ένα καφενείο, άπειρες ώρες. Σε ένα καφενείο. Δηλαδή, τι να κάναν αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή, τι δημιουργικότητα, μηδενική. Δηλαδή, και το όνειρο φτιαχνόταν σε αυτές τις γειτονιές. Δηλαδή, να τελειώσω το Λύκειο, να πάω στο πανεπιστήμιο, μια σχολή στο μηχανογραφικό, όποια και αν σου κάτσει, γιατί εσύ δεν ήξερες τι κατά είναι το οικονομικό, ας πούμε, ή τι είναι η τάδε σχολή, δεν είχες κάποια γνώση, δεν υπήρχε επαγγελματικός προσανατολισμός, ούτε υπήρχε κατεύθυνση που υπάρχει σήμερα. Δήλωνε στοιχεία κάτι στο μηχανογραφικό, βρισκόσουν τυχαία σε μια σχολή, είτε σε αφορούσε είτε δεν σε αφορούσε. Τελείωνε αυτή η σχολή και παρακαλούσε να μπει στο δημόσιο, να γίνεις δημόσιος υπάλληλος, να βρεις μια δουλίτσα, να πάρεις ένα καλό κορίτσι, το αυτοκινητάκι σου και όλα να πάνε καλά. Αυτά. Ναι.
Αυτό ήταν το μοντέλο, αυτό έπρεπε να γίνεις. Αυτές ήταν οι προδιαγραφές. Οτιδήποτε άλλο έβγαινε από το κρεβάτι του προκρούστη και ήταν ανησυχητικό. Είτε προς τα πάνω, είτε προς τα κάτω. Είτε παραβατική συμπεριφορά, είτε κάποιος που έχει φιλοδοξίες να κάνει τη διαφορά. Καλύτερα πρώτος στο χωριό σου παρά τελευταίος στην πόλη. Είναι η συμβουλή που παίρνεις όταν φεύγεις από το χωριό σου. Αυτά τα δικά μου βιώματα. Δεν συμπάγεται ότι και εσείς έχετε τα ίδια, αλλά μια που εγώ είμαι ο καλεσμένος, θα με φάτε στη μάπα με αυτά. Ναι, έτσι πάει. Υπέροχα, υπέροχα. Τι ηλικίας είναι τα παιδιά σου σήμερα? 17-16. Τέλεια. Δεν ξέρω αν σε έχουν ερωτήσει κάτι παρεμφερές ή αν σε ρωτούσαν υποθετική ερώτηση, αλλά η απάντηση θέλω να είναι όσο πιο ακριβής γίνεται, παρακαλώ. Εάν σε ρωτούσε ένας από τους δύο και οι δύο, τι σημαίνει να είναι κανείς άντρας, τι θα το απαντούσες? Για μένα είναι λίγο απλό. Ο άντρας είναι κάτι πολύ απλό για μένα. Είναι ένας άνθρωπος που βάζει έναν στόχο και πετυχαίνει το στόχο του. Τόσο απλό. Δηλαδή, ενώ κάπως έτσι καταλαβαίνω τον άντρα. Στην προσωπική του πορεία. Δηλαδή, εγώ αισθάνομαι ότι η γυναίκα είναι αυτή που σου δείχνει που είναι ο στόχος και εσύ πας και τον πετυχαίνεις. Αυτό. Δηλαδή, τόσο απλό που φαίνεται. Σε σχέση με τη συμπεριφορά προς τις γυναίκες. Αυτό είναι άλλο. Είναι εντάξει, άλλο, εγώ ναι. μιλάω γενικά έτσι πώς μου έρχεται γενικά, λίγο σαν. Στο απλοϊκό του πλαίσιο, μια χαρά στο κοινωνικό του προσδιορισμό, δηλαδή πώς μέσα στην κοινωνία λειτουργείς και πάει λέγοντας. Φαντάζομαι ότι έχουν κάποιους προβληματισμούς σε σχέση με τις διαπροσωπικές. Κοίταξε να δεις, θα σου πω κάτι. Εκεί πέρα, στο δικό μας σπιτικό, ας πούμε, εκεί έχουν και μια μάνα η οποία έχει λειτουργήσει πάρα πολύ δυναμικά για αυτούς και έχουν πολύ καλό πρότυπο επίσης. Και νομίζω ότι το πράγμα δουλεύει μόνο του. Γιατί έχουν πολύ καθαρές αναφορές και για το πώς πρέπει να συμπεριφέρονται στις γυναίκες, αλλά όχι διδακτικά, από τους αγώνες που έχουν ζήσει, γιατί οι συγκεκριμένοι δύο ήρθαν σε πολύ δύσκολη θέση. Δεν είναι τα παιδιά που άλλων οικογενειών. Η μητέρα τους έκανε έναν αγώνα πολύ συγκεκριμένο για θέματα κακοποιητικών συμπεριφερών στον χώρο της εργασίας και αυτό το κομμάτι θα έχει αντίκρισμα και στους ίδιους, γιατί η μητέρα τους είναι δημόσιο πρόσωπο. Οπότε βρέθηκαν αντιμέτωποι με αυτή τη δυσκολία. Και το διαχειρίστηκαν, νομίζω, πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, θέλω να σου πω, δεν χρειάζεται να πω κάτι εγώ. Έχουν συμβεί τόσα πολλά πράγματα που διδάσκουν τα πράγματα από τα λόγια. Διδάσκουν τα πράγματα που έχουν συμβεί από τα λόγια. Και τι νόημα έχει να σου πω εγώ κάτι, αν εγώ ίδιος δεν το τηρώ. Δηλαδή, αυτά που συμβαίνουν όμως και έτσι, πώς εξελίσσονται τα πράγματα και οι δυναμικές που αναπτύσσονται και οι αλλαγές που γίνονται, αλλοιώσεις που συμβαίνουν και τόσο μες στο σπίτι όσο και στην κοινωνία γενικότερα, τα παιδιά μου σε πρώτο επίπεδο, αλλά φαντάζομαι και τα περισσότερα παιδιά που αφουγκράζονται την εποχή ή που με κάποιο τρόπο φτάνουν στα αυτιά τους κάποια πράγματα, ζούνε αυτή τη μετάλλαξη και τοποθετούνται σε αυτό. Υπήρξαν στιγμές που ένιωσες ότι πρέπει να σταθείς, να είσαι ο δυνατός της οικογένειας, να αναλάβεις ενδεχομένως περισσότερες ευθύνες, ή όταν ήταν πιο μικρά τα παιδιά ή τώρα στην εφηβεία? Γιατί θέλω να σου πω ότι περισσότερες προκλήσεις αναφέρονται ότι συμβαίνουν κατά τη διάρκεια της εφηβείας στα παιδιά. Θα σου πω κάτι τώρα, είναι ειδική περίπτωση. Εγώ με τα παιδιά μου, εγώ ίδιος δηλαδή, δεν αισθάνθηκα ποτέ κάτι τέτοιο. Τα πράγματα λειτουργήσαν πάρα πολύ αρμονικά. Εντάξει, είναι τέτοια η σχέση μας μέχρι στιγμής, δεν ξέρω τι θα μου συμβεί αύριο μεθαύριο, αλλά μέχρι τώρα έχουμε μια σχέση που εγώ τη γουστάρω πάρα πολύ. Δηλαδή, μου αρέσει πάρα πολύ η σχέση που έχουμε. Τους καμαρώνω πάρα πολύ, είμαι πολύ περήφανος για αυτούς και έχουμε αλλάξει πια ρόλους. Είμαι στη φάση που μου μαθαίνουν και δεν τους μαθαίνω. Και γενικά είμαι σε μια τέτοια τοποθέτηση ότι έχει ενδιαφέρον να μάθουμε και από τα παιδιά. Νομίζω ότι αντιλαμβάνονται τελείως πιο ρεαλιστικά τη ζωή από εμάς. Εμείς λίγο είμαστε ακόμη με κάποια γρανάζια στο παρελθόν. Τα παιδιά είναι πολύ πιο συγχρονισμένα με την πραγματικότητα σήμερα. Αυτή είναι η αίσθηση δική μου, από τους δικούς μου τους γιους, που είναι λίγο μεγαλύτεροι από τους δικούς σου. Νιώθω ότι είναι πολύ πιο μέσα στην πραγματικότητα από ό,τι ήμασταν εμείς ποτέ. Ναι,
Πολύ πιθανόν. Δεν μπορώ ακόμα να σου το πω αυτό με βεβαιότητα. Αυτό που όμως μπορώ να πω είναι ότι υπάρχει από τα παιδιά μια πολύ συγκινητική ενσυναίσθηση. Είναι ευαίσθητα τα παιδιά τα σημερινά, Αδίκως τα κατηγορούν. Δεν μπορώ να μιλήσω για όλα. Εγώ θα μιλήσω για τα δικά μου. Ο καθένας θα πιάσει τα δικά του. Θα μιλήσεις για τα δικά σου, τα πραγματικά. Τα δικά μου έχουν και αυτό. Και τα δύο τα κινηματογραφικά θέλω να μιλήσεις. Τα κινηματογραφικά, εντάξει, είναι τελείως άλλη η φάση εκεί, η δική μας. Πες μου λίγο τον μπαμπά, ο οποίος είναι επίσης φάνης και στη σειρά. Δεν ξέρω πώς το έκανα αυτό. Είναι φάνης, γιατί όταν είπα κι εγώ στον Χριστόφορο, καλά ρε Χριστόφορε, φάνης θα λέγεται αυτός. Αφού για το φάνη το γράφω, απάντησε. Και έτσι και η Μαρία ήταν Μαρία, γιατί για τη Μαρία το έγραφε. Οπότε, ναι, τα παιδιά μου, τα κινηματογραφικά, είναι παιδιά που δεν έχουν... Τη δυναμική βασικά θέλω λίγο να... Είμαστε λίγο τελείως διαφορετικοί. Ο Φάνης της σειράς μου, το Φάνη της ζωής, έχει μια διαφορά μεγάλη. Η πρώτη διαφορά είναι ότι ο Φάνης της ζωής δεν τον τράβηξε η καριέρα του τόσο ώστε να μείνει στα παιδιά του. Έτσι. Ο κινηματογραφικός Φάνης, ο τηλεοπτικός Φάνης, είναι ένας άνθρωπος που τον παρέσυρε περισσότερο η ζωή και άφησε τελείως την υπόθεση παιδιά στη γυναίκα του. Και κάποια στιγμή, όταν έρχεται η ώρα να μπει σε αυτή τη διαδικασία, είναι πάρα πολύ αμήχανος. Δεν ξέρει πώς θα το χειριστεί, δεν ξέρει πώς θα το αντιμετωπίσει. Του είναι ένα βουνό, παραλύει στην ιδέα να το χειριστεί. Είναι πολύ άκομψος όταν έρχεται η ώρα, προσπαθώντας να είναι πολιτισμένος και προσπαθώντας να έχει αυτή τη χειριστική διάθεση που έχει εξουσία. Έτσι, που πρέπει να το κάνει με αποχρώσεις. Και στα παιδιά του όμως. Αυτό, ναι, προσπαθεί να το κάνει έτσι, να το χειριστεί με αυτή τη μέθοδο. Εξαγοραστικά, με ανταλλακτικό χαρακτήρα, συζητήσεις. Χειριστικά, κάνοντας τρίπλες γύρω-γύρω, αλλά όλα αυτά κυριλέ. Γιατί έχω τον Τζορτέκι που είναι ο άκομψος, ο ακατέργαστος, εγώ είμαι λίγο πιο ραφιναρισμένος, λίγο πιο τσαχπινογαργαλιάρης στο έγκλημα εννοώ. Ενώ ο Τσορτέκης είναι αυτό που λέμε πρώτο επίπεδο, καταλάβες. Εμείς είμαστε λίγο πιο πολύ σχηδείς, σαν έτσι κακοποιητικοί γονείς. Χρόνια εμπειρίας, 2 διδακτορικά κακοποίησης έχω. Το κάνετε με στυλ. Ναι, άμα σε σκοτώνει, αλλιώς θα πεθαίνεις έτσι και να φύγεις ευχαριστημένος με σκότωσε, με ένα ύφος τέλος πάντων. Αλλιώς θα πηγαίνεις από λαμπορκίνη και αλλιώς από ποδήλατο. Ατσαλάκωτος εντωμεταξύ, έτσι. Ατσαλάκωτος. Καθόλου, τίποτα. Ούτε τρίχα δεν πετάει. Σε βλέπω τώρα, έχεις έρθει εδώ, είσαι λίγο εντάξει, είναι γκλιζέ. Εκεί ήσουν τίποτα. Ναι, εντάξει, κοίταξε να δεις κάτι. Ήμουν απόλυτος. Δηλαδή ήμουν είδωλο. Δεν ήμουν απλά. Τώρα εδώ είμαι ταπεινός, είμαι ανθρώπινος όπως ο φίλος στην περίσταση. Εντάξει, τώρα θα σε επαναφέρω λίγο. Δεν είναι πολύ στο κλίμα, αλλά τι του κοστίζει του τηλεοπτικού Φάνη οι επιλογές που έχει κάνει σε σχέση με το ότι θυσιάζει ουσιαστικά τη σχέση και με τη γυναίκα του, αλλά και με τα παιδιά του σε οικογενειακό επίπεδο. Δηλαδή, πέρα από αυτό που αποκομίζει, γιατί βλέπουμε στη σειρά ότι εμπλέκεται σε πάρα πολλά πράγματα, σε παράνομες δραστηριότητες, με οικονομικό όφελος φυσικά. Τον βλέπουμε σαν χαρακτήρα να είναι ανάλγητος συναισθηματικά, εντελώς, έτσι, σχεδόν αποστασιοποιημένος από τους πάντες. Δεν τον είδα να λυγίζει, ακόμη και όταν τον εγκατέλειψε η γυναίκα του για κάποιον άλλον. Ακόμα και τότε έκανε μια συζήτηση σε επίπεδο σαν να προσπαθεί να κλείσει μια εταιρεία για να ανοίξει μια άλλη, ας πούμε. Ότι αυτό το project δεν μας πέτυχε, πάμε στο επόμενο. Όλο αυτό, σε τελική ανάλυση, αν μπορούσαμε να το βάλουμε στο μικροσκόπιο, τι είδους άνθρωπος είναι ο Φάνης της σειράς? Και αν έχεις κάποιο παράδειγμα, χωρίς φυσικά να δώσουμε ονόματα και στοιχεία, εάν πιθανότατα πιστεύεις ότι είναι υπαρκτός χαρακτήρας και στην πραγματική ζωή ένας τέτοιος άνθρωπος. Πιστεύω ότι είναι 100% υπαρκτός. Εγώ, δουλεύοντας στο Φάνη στο μυαλό μου, είχα ένα πολύ συγκεκριμένο πρόσωπο που έτυχε να τον γνωρίσω στη ζωή και να είναι παράδειγμα για μένα. Ένας άνθρωπος ο οποίος κανιβάλισε στον εαυτό του κυριολεκτικά, στην ηθική του, στις ποιότητές του, στη στάση του για να πετύχει. Και γιατί για να πετύχεις ορισμένες φορές χρειάζεται να πάρεις κάποιες γενναίες αποφάσεις με τον εαυτό σου. Έτσι. Και η ιστορία λέει ότι αρκετοί σε διαφορετική κλίμακα κάναν αυτό. Ορισμένοι χρησιμοποιούν μια πολύ ωραία έκφραση που λέει «επανεφίβρα τον εαυτό μου». Και αυτή η έκφραση είναι μια πολύ ύποπτη έκφραση, γιατί αυτό που ακολουθεί είναι ότι θα παίξει αυτό το έργο. Δηλαδή θα παίξει έναν Φάνη στη δικιά του κλίμακα.
αλλά θα παίξει αυτό το έργο. Το επανεφήβρα είναι ότι αποφάσισα ότι θα κάνω τσιμεντοενέσεις στην προσωπικότητά μου, θα κανιβαλίσω. Γιατί το κοινωνικό στάτους, αυτό που εκτιμάει η κοινωνία, και είναι όλο αυτό το κομμάτι, το ότι και σήμερα πια νομίζω ότι είναι σαφές. Δεν ενδιαφέρει σε κάποιον. Όταν ήμουν εγώ πιτσιρικάς, είχε έρθει ένας δημοσιογράφος στο χωριό μας. Και εγώ ήμουν πολύ μικρός και έλεγε «Γιώργο, τα μαθες, τι, ήρθε δημοσιογράφος στο χωριό». «Έλα ρε, όχι ρε παιδί μου, ήρθε δημοσιογράφος». Τώρα, καταλαβαίνεις τώρα, έτσι. Κανείς δεν ρωτάει ποιος είναι, τι κάνει, ποιος ήταν. Πόσα βγάζει έχει το θέμα. Τώρα το πώς τα βγάζει δεν ενδιαφέρει κανέναν. Σημασία έχει να τα βγάζει. Έτσι. Εφόσον φτάσαμε εκεί και αυτός ο σκοπός είναι τα χρήματα και η εξουσία και όχι η ζωή, οι σχέσεις, οι άνθρωποι, οι αλληλεπιδράσεις, αυτό που μας συνδέει, αλλά είναι τι έχω πετύχει, αυτό και το βλέπεις. Ας πούμε, πρόσφατα είχα μια κουβέντα στο πολύ απλό επίπεδο. Η Μαρία θα σπουδάσει τάδε. Γιατί θα σπουδάσει τάδε η Μαρία? Ξέρεις πώς παίρνει αυτή η δουλειά στην Ολλανδία? 8.500. Ναι, αλλά θέλει να σπουδάσει, να πάει εκεί. 8.500 παίρνει Φάνη. Τι δεν Οπότε έτσι, καταλαβαίνεις πώς είμαστε. Άρα τι συζητάμε. Κανείς δεν νοιάζεται για το παιδί τι πραγματικά θα ήθελε, ποια είναι η πραγματική του ανάγκη. Απλά και τι του περνάω, ότι άμα δεν βγάζεις 8.500 και 1.500, είσαι κακομερίδογλου. Αυτό έχει ξεκινήσει πολύ νωρίτερα όμως. Πάντοτε υπήρχε, αλλά παλιότερα υπήρχαν και σχέσεις, υπήρχαν δεσμοί, υπήρχαν πράγματα. Έχει ξεκινήσει πολύ νωρίτερα στην ηλικία του παιδιού. Το ότι δεν ακούω αυτό που θέλεις εσύ. Υπάρχει ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Όταν ήμασταν μικρά, σίγουρα σου έχει συμβεί και εσένα. Γιατί είμαστε περίπου της ίδιας γενιάς. Εγώ μικρός δεν ήμουν ποτέ, μεγάλος. Εσύ δεν ήσουν ποτέ, ναι. Όχι, εμείς έτσι σε γνωρίσαμε κατευθείαν. Ραφιναρισμένο που λες. Υπάρχει ένα παράδειγμα που είμαι σίγουρη ότι όλοι το έχετε βιώσει και μπορεί να το ανακαλέσετε στη μνήμη σας. Αυτές οι πολύ γνωστές και μη εξαιρετές επισκέψεις σε συγγενικά σπίτια. Όταν ήμασταν μικρά. Αν δεν ήταν πολύ μεγάλη περίσταση τύπου Πάσχα ή Χριστούγεννα και ήταν απλώς μια επίσκεψη στο σπίτι, μπαίναμε μέσα εμείς και το πρώτο πράγμα που θέλαμε να κάνουμε ήταν να τρέξουμε στο δωμάτιο με τα παιχνίδια, αν υπήρχαν και άλλα παιδιά στο σπίτι. Όμως κάθε φορά γινόταν η συγκεκριμένη παρατήρηση. Αγκάλιασε το θείο, φίλα τη γιαγιά, χαιρέτα τον παππού, ναι ή όχι. Μην μου πείτε υπάρχει κάποιος σε αυτό το χώρο που δεν έχει ακούσει αυτή την υπόδειξη ως παιδί, γιατί αυτό αυτομάτως σημαίνει ότι ντροπιάζει το γονιό. Δεν σε έχει διαπαιδαγωγήσει σωστά. Καλά έπιασες το καλό. Γιατί είναι και το άλλο. το απλό. Που έμπαινες μέσα και έλεγε θα πάρετε ένα σοκολατάκι. Και πήρες εσύ να κάνεις έτσι. Πώς μου το γκρεμίζει το οικοδόμημα. Και έλεγες, δεν θέλω. Έχω φάει στο σπίτι. Μα πάρει ένα σοκολατάκι. Όχι, έχω φάει πολλά. Γιατί ήταν. Ή το άλλο που ήταν από κάτω που τσίμπαγε. Τάγκ και σε έκανε στην Παρθένα. Ήσουν πολύ καλό παιδί. Γιατί έπρεπε να πει η άλλη, μα τι καλό παιδί. Γιατί άμα φας σοκολατάκι δεν είσαι, έτσι να τα λέμε αυτά. Όχι Γιάννη, σε σένα ήταν διαφορετικά. Ακόμα πιο βάρβαρο αυτό, γιατί εκείνη τη στιγμή είναι σαν να σου λέει δεν με ενδιαφέρει ούτε το συναισθημά σου, ούτε η επιθυμία σου, με ενδιαφέρει να κάνεις αυτό που σου λέω εγώ. Επομένως, όταν φτάνεις σε ηλικία να δώσεις πανελλαδικές στο παιδί, πρέπει να ανταποκριθείς σε αυτήν την οδηγία. Γιατί περί οδηγίας πρόκειται. Είναι αυτές οι εργοστασιακές ρυθμίσεις που έχουμε όλοι, που δεν είναι όμως καθόλου δικές μας, που έχουμε πει και σε παλαιότερη δική μας συνομιλία, αυτές. Όμως, έχω την αίσθηση ότι έχει μείνει αναπάντητη η πρώτη μου ερώτηση. Ποια είναι η πρώτη εικόνα που σου έρχεται στο μυαλό όταν ακούς τη λέξη πατέρας? Δεν ξεχνάω, εύκολο να ξέρεις. Εικόνα. Τώρα σου πω κάτι. Μπορεί να είναι το σοκολατάκι που δεν έφαγες, ας πούμε. Θα σου πω, η πρώτη εικόνα, λοιπόν, τώρα που το λες, θα ακουστεί λίγο περίεργο, είναι η λέξη Θεός. Τώρα θέλω εγώ εξήγηση αυτό, το ξέρεις. Είναι τελείως ασυνείδητο. Τώρα μου γεννήθηκε. Ναι, πολύ κυριαρχικό είναι αυτό, αλλά όχι, και πολύ. Ξεκινάει από το θρησκευτικό, στο παιδί, Θεός, αυτό που γέννησε τα πάντα, που κάνει αυτό. Ο Μέγας Πατέρας όλων μας. Ναι, δηλαδή κάπως έτσι, το οποίο δεν θα γίνω ποτέ, κατάλαβες σου πω, αλλά κάπως στο μυαλό μου με πολύ τρομακτική φιγούρα, ας πούμε, παιδική, βιβλική εικόνα, την οποία δεν πρόκειται ποτέ να στηρίξω. Όχι δηλαδή, θεοποιημένο το ρόλο. Είναι μια βιβλική εικόνα, γιατί εγώ έχω ένα παραμυθικό στο κεφάλι μου. Δεν είναι. Παιδιά, να ξεκαθαρίσω κάτι. Εγώ με το παιδί βγάζω μεροκάματο. Έτσι. Είναι βασικό αυτό. Το παιδί χρησιμοποιώ για να ζήσω.
Εγώ πάω να παίξω. Δεν πάω να δουλέψω. Είναι βασικά τα πράγματα. Άρα, εγώ με τη φαντασία μου δουλεύω. Ποιος κρατάει τη φαντασία? Το παιδί είναι αυτό που μου δίνει αυτή τη δυνατότητα. Άρα, αυτές οι μορφές μέσα στον ο παιδικός μου κόσμος είναι παραδίπλα. Δεν είναι ότι τον εγκαταλείπω, γιατί θα δουλέψω με αυτό. Αυτό είναι το κομμάτι μέσα από το οποίο θα ψάξω. Εγώ πρέπει πάντα να πιστεύω ότι θα σηκώσω το χέρι μου και θα κατεβάσω ένα άστρο. Είναι η δουλειά μου αυτή. Αυτό πρέπει να κάνω εγώ. Αλλά και το παιδί με βοηθάει πάντα σε αυτό το κομμάτι. Πάντα αυτές οι φιγούρες έχουν να κάνουν με βιώματα παιδικά που πηγαίναμε. Εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου ότι ήμουνα στο κατηχητικό και έκανα κατήχηση και ήμουνα και εξαπτέρικο στην εκκλησία και φαντασιωνόμουν το πώς, τι θα γίνει μετά. Όλο αυτό το παιχνίδι, αυτή η έννοια πατέρας, ερχόταν μέσα από από αυτά τα ακούσματα. Δηλαδή μέσα από αυτό το περιβάλλον, από αυτές τις μορφές. Λίγο πνευματικό. Πνευματικό, με αυτή την έννοια το λέω, ναι. Δεν το λέω με την... Αλλά μου πεις πώς, ας πούμε, κάπως έτσι, ασυνείδητα, λέω ότι αυτό. Αλλά σε αυτό είναι μια εξειδανικευμένη μορφή που δεν... Αν πάρω μια ρεαλιστική μορφή, δεν έχω. Δεν έχω πρότυπο. Δηλαδή, αν με ρωτάς ποιο είναι το πρότυπό μου, δεν έχω πρότυπο, θέλω να γίνω εγώ. Δεν θέλω δεν έχω ένα πρότυπο, όπως και δεν έχω πρότυπο πια σε πολλά πράγματα. Και ίσως είναι καλύτερα. Γιατί και που είχαμε, τι καταλάβαμε. Γνωρίσαμε τα πρότυπά μας και απογοητευτήκαμε. Λες, αυτός είτε. Γιατί δεν συνάδει αυτό το χαρισματικό πλάσμα με το χαρισματικό άνθρωπο που πρέπει να ακολουθεί. Φοβερός καλλιτέχνης, φοβερός λογοτέχνης, αλλά στην πραγματικότητα σαν άνθρωπος τίποτα. Δεν με ενδιαφέρει, είναι φοβερά ταλαντούχος και ποιος είμαι εγώ, που το έργο του. Ναι, αλλά με αυτό δεν ακολουθεί κάποια στιγμή και από έναν άνθρωπο. Αν αυτή η εξίσωση δεν έχει τίποτα και είναι πλην, εγώ γιατί αυτό να θέλω να τίνω προς αυτό. Δηλαδή, αν έχεις ένα πρότυπο, βάζεις την υπόσχεση ότι κάπου τίνω. Έτσι δεν είναι, κάπου πάω. Ναι, έχω ένα σημείο αναφοράς. Εγώ ευτυχώς δεν έχω. Και υπάρχει κάτι στο δικό μου κεφάλι το οποίο είναι αστείο. Έχει να κάνει με το όνομα. Θυμάμαι, έψαχνα το όνομά μου και το όνομά μου δεν υπήρχε πουθενά. Ήταν ένα όνομα που γεννήθηκε σε μια στιγμή. Ξέρω. Το όνομά μου είναι Χριστοφάνης. Δεν είμαι ούτε Θεοφάνης, ούτε Αριστοφάνης, ούτε Χριστόφορος, Χριστόδουλος, Χρυσάνθεμος και τα σχετικά. Αυτό το όνομα ψάχνα να βρω που διάλογο υπάρχει. Δεν υπάρχει πουθενά, τέλος πάντων. Και κανείς δεν με έλεγε με το όνομά μου και είχα συγγιστεί πάρα πολύ κτλ. Και λέω, τι γίνεται με αυτό το πράγμα, και ψάχνω κάποια στιγμή στα πατερικά βιβλία να δω και λέει, αν το όνομά σου δεν είναι Αγία, οφείλεις εσύ να το κάνεις. Να γίνει ένα όνομα το οποίο θα αγιάσει. Κατάλαβες, να γίνεις εσύ ο Άγιος. Αυτό τώρα λειτουργεί στο δικό μου κεφάλι τελείως διαφορετικά. Ότι ό,τι θα ήθελα πρέπει να γίνω εγώ. Αυτό. Πολύ ωραία μου ακούγεται εμένα αυτό. Δεν ξέρω, γιατρέ μου. Όχι, μα το λέμε και στο δικό μας το χώρο, ότι έχει αποδειχθεί ότι τα πρότυπα διδάσκουν, αλλά σε πολλές περιπτώσεις και η έλλειψη προτύπου μπορεί να διδάξει πολλά πράγματα. Μπορεί να δημιουργήσεις πρότυπο από εκεί που δεν υπάρχει και να το φέρεις ουσιαστικά στα μέτρα σου και να έχει τα στοιχεία αυτά που θέλεις να έχει και να το ακολουθήσεις, αλλά να είναι δικό σου δημιούργημα. Πάντως, εγώ στα δικά μου πρότυπα, και ο Γιάννης θα με καταλάβει που να δώσει, που τον αναφέρω συνέχεια παιδιά, αλλά λόγω ότι υπάρχει κοινή συνενοχή, ήταν ο Γκάλης. Το πρότυπό μου ήταν ο Γκάλης. Ξύπναγα το πρωί και έβλεπα τον Γκάλη. Και ήθελα να γίνω σαν τον Γκάλη. Δεν κατευτούρισα, το καταλάβατε έτσι. Ούτε και βιβλική μόρφη έχω γίνει. Οπότε τίποτα. Ό,τι σχεδίασα κατά διόλου πήγε. Δεν πειράζει. Όπου μας βγάλει, ναι. Αλλά είχα τον Γκάλη, ας πούμε, γιατί ήταν αυτό το καταπληκτικό φαινόμενο. Αυτός ο άνθρωπος, τι να πω, ο αλήγιστος. Αυτός που έμπαινε μέσα στο γήπεδο και δεν έχει καταιγίδες, βροχές. Αυτά θα βάλει 37 πόντους. 42. Δηλαδή, ό,τι και να γίνει, ξέρεις, δεν τον επηρεάζει το περιβάλλον. Αυτό. Ο τρόπος που δούλευε, ο επαγγελματισμός του, η αποτελεσματικότητά του, η στοχοπροσήλωσή του. Αυτά τα πράγματα με επηρέασαν στο δικό μου βαθμό. Δεν έγινα αθλητής, αλλά ούτε Γκάλης έχω γίνει ακόμα. Αλλά δεν έχει σημασία. Είμαστε σε έναν δρόμο. Είσαι ο Γκάλης του θεάτρου ή του σινεμά. Ακόμα, εντάξει, είναι μεγάλες κουβέντες. Μεγάλες, ναι, αλλά δεν πειράζει να τις πούμε τώρα. Εμείς είμαστε μεταξύ μας. Εντάξει, εδώ δεν θα το μάθει κανείς. Θα το κόψουμε και στο μοντάζ να είμαστε σίγουροι, μην μας κράξουμε τα γλυψονάρες.
μεταξύ τους. Μπράβο, είσαι ο καλύτερος. Όχι, εσύ είσαι πιο καλός. Ήταν λίγο αυτοαναφορικό, λέει, το σημερινό Cinema Therapy. Δεν ήθελα να μιλήσω για μένα, αλλά μια που φτάσαμε εκεί. Να μιλήσουμε λίγο για το γεγονός ότι πολλά παιδιά, πόσο δύσκολο είναι, επειδή έχεις αγόρια σε ρωτάω, πόσο δύσκολο είναι να μεγαλώνεις αγόρια σήμερα. Και να τα μεγαλώνεις όχι μόνο βιολογικά, αναπτυξιακά, ενώ να τα μεγαλώνεις και πνευματικά και και συναισθηματικά. Και πνευματικά. Το τελευταίο, συναισθηματικά, λίγο παραπάνω θα δώσω έμφαση εδώ, γιατί κυρίως αυτό είναι. Το στοιχείο που υπάρχει σε έλλειψη από τα παιδιά γενικότερα έχει διαπιστωθεί και από την εμπειρία μου στα σχολεία τα τελευταία 5 χρόνια που κάνουμε αυτό το πρόγραμμα, σε μια άλλη μορφή βέβαια, όχι στη μορφή που του κάνουμε μαζί σήμερα, έχει αποδειχθεί ότι υπάρχει συναισθηματική έλλειψη. Τα παιδιά δεν συνδέονται, δεν μπορούν να συναισθανθούν. Είναι αμέτωχα, είναι ανάλγητα συναισθηματικά. Εγώ στο δικό μου σπίτι δεν έχω τέτοιο θέμα. Όχι, στο δικό σου σπίτι το ξέρω, πάνω όλα ρολόι. Αλλά εγώ γενικά... θεωρώ ότι όπου υπάρχει ένα περιβάλλον αγάπης, τα πράγματα λειτουργούν. Η αγάπη κάνει τα θαύματα. Άρα αυτό μας λείπει, μου λες. Έτσι το καταλαβαίνω. Δηλαδή, όπου υπάρχει ένα περιβάλλον αγάπης, δεν χρειάζεται να σκεφτείς τι θα πεις, δεν θα σε κρίνει κανείς γι' αυτό. Δεν θα σκεφτείς ποτέ πώς θα συμπεριφερθείς, γιατί το περιβάλλον αυτό σου επιτρέπει να είσαι εσύ. Δηλαδή, δεν υπάρχει πιθανότητα να σε αμφισβητήσει κανείς. Και εγώ νομίζω ότι αυτό λείπει. Και επειδή οι άνθρωποι περνάνε μια φάση τρομακτικής σημαντικότητας, αισθάνονται ότι είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Ίσως γιατί φταίει όλη αυτή η εικονολαγνία των τελευταίων χρόνων. Ίσως γιατί αυτή η απομόνωση η οποία δημιουργείται σταδιακά, δεν χρειάζεται να πας στην τράπεζα γιατί έχεις το iPad και θα τα βάλεις τα λεφτά από εκεί. Μην πας τώρα στο supermarket αφού μπορείς να τα παραγγείλεις και θα έρθει σπίτι. Να πας να φας δεν χρειάζεται αγάπη μου αφού θα έρθει το delivery και θα στα φέρει. Τι να φλερτάρεις. Κλείς την από το application να βρεθείτε, να γίνει δουλίτσα να τελειώνουμε τώρα. Δηλαδή, όταν όλο το πακετάκι, ας πούμε, είναι ένα customer service για την πάρτι σου μόνο και πόσο σημαντικό. Επίσης, τώρα εδώ θα πω και στα νερά σου βέβαια, ότι έχουμε πεθάνει με το life coaching, ας πούμε, που είναι πια όλοι αυτό και όλη η μόδα της ψυχοθεραπείας. Τι είπες, άρνηση! Και λες, κάτσε ρε παιδί, ακόμα δεν γνωριστήκαμε. Πότε. Είναι προβολή αυτό, αγάπη μου, το βλέπω. Έχουν γίνει όλες ψυχοθεραπεύτηρες και ψυχοθεραπευτές. Και ξαφνικά πας να πεις κάτι και λέει, το έχω καταλάβει αυτό που θα πας. Αυτό είναι ένδειξη εγωισμού καταρχήν. Και λες, εντάξει, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ή γυρνάς και λες, ξέρω εγώ, σε ένα συνεργάτη σου, ρε παιδί μου. Μη σε νοιάζει, ρε παιδί μου, αυτό και πιστεύεις ότι με νοιάζει εμένα. Εγώ το είπα για καλό, δηλαδή δεν είπα ότι θα σκοτωθούμε. Τι θέλω να σου πω, όλο αυτό κάπου λίγο οι άνθρωποι έχουν πάθει μια. Εγώ αυτό παρατηρώ δηλαδή. Είναι τόσο περιχαρακωμένοι γύρω από την πάρτη τους και όλες αυτές οι ιστορίες του success story που όλοι ξέρουν πώς θα γίνεις πετυχημένος και ότι εσένα σου αξίζει και μην λυγίζεις πουθενά, γιατί αυτή είναι η ζωή και εσύ πρέπει να είσαι εκείνο και πρέπει να είσαι αυτό. Όλο αυτό το πακετάκι, ας πούμε, ζωή οδηγίες χρήσεως από ανθρώπους όμως οι οποίοι. Εδώ φτάνω να σου κάνει life coaching κάποιος που είναι 22 χρονών και δεν έχει δουλέψει πουθενά και δεν έχει ιδέα από τίποτα και σου λέει: κοίταξε να δεις, εσύ πρέπει να κάνεις αυτό γιατί πρέπει. Και δεν έχει κάνει μια επιχείρηση στη ζωή του, δεν ξέρει τίποτα. Ναι, αλλά εγώ είμαι life coach, αυτό είναι το επάγγελμά μου, δεν οφείλω και να έχω δουλέψει. Οπότε κάπου η πληροφορία, χωρίς να υπάρχει εμπειρία, χωρίς να υπάρχει βίωμα, χωρίς να υπάρχει μια απόσταση από το συναισθηματικό συμβάν, χωρίς να έχει γίνει μια αποκωδικοποίηση, χωρίς να έχει καθαρίσει κάτι, να έχω βρει 2 μέτρα, διδάσκω. Διδάσκω πώς θα κάνεις καλύτερη τη ζωή σου. Διδάσκω πώς θα τα βρεις με τον άντρα σου. Διδάσκω πώς θα πετύχεις στη δουλειά σου. Και βγαίνουν πολλά πράγματα από την εξίσωση. Θέλω λίγο να επανορθώσω. Αισθάνομαι την ανάγκη, γιατί έχω και μια πολύ αγαπημένη φίλη και συνάδελφο εδώ μαζί μας, ότι θα συμφωνήσω πάρα πολύ σε αυτό που λες, γιατί όντως αυτή η τάση είναι. Όμως, επειδή εμείς έχουμε πονέσει πάρα πολύ σε αυτές τις αίθουσες εκπαίδευσης και στα κλινικά μας μαθήματα και στις εκπαίδευσεις που ακολούθησε μετά με πάρα πολύ πόνο, να σου πω ότι νομίζω ότι περάσαμε το δεύτερο μισό της ζωής μας και πάλι δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε καν καλοί επαγγελματίες, ούτε καν αν αξιώνουμε σωστά αυτή τη δουλειά. Όμως, μπορώ με βεβαιότητα να πω ότι η παραδοξότητα του επαγγέλματος, ενώ σπουδάζει συμβουλευτική και ψυχοθεραπεία, είναι να μην συμβουλεύεις. Άρα, επουδενή δεν μπορείς να πεις σε κανένα τι να κάνει.
Είναι το παράδοξο της δουλειάς μας αυτό και μάλιστα το αντιμετωπίζουμε και πολύ καχύποπτα αν μας πει κάποιος φίλος ή γνωστός ότι με συμβούλεψε ο ψυχολόγος μου να κάνω αυτό. Κοιτιόμαστε λίγο καχύποπτα ότι γιατί σου είπε τι να κάνεις, δεν είναι αυτή η δουλειά του. Συνεπώς, ναι, εννοείται ότι συνυπογράφω σε αυτό και όντως είναι πολύ της μόδας. Και ξεκίνησε βέβαια προσπαθώντας ο καθένας να κάνει λίγο spread στη δουλειά του και να την επικοινωνήσει, αλλά όλο αυτό πήρε μια τάση πολύ αλόκοτη και όντως υπάρχει πολύ μεγάλη σύγχυση και υπάρχει σύγχυση με το επάγγελμα γενικά της ψυχικής υγείας στην Ελλάδα, που σε πολλές περιπτώσεις δεν κατοχυρώνεται όπως πρέπει. Αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση, νομίζω, εδώ, σε αυτό το κομμάτι. Αλλά εσύ στα παιδιά σου δεν έχεις πει τι να κάνουν, σε κανένα... Έχω πει μόνο τι ώρα θέλουν να γυρίζουν το βράδυ. Αυτό είναι η οριοθέτηση, αυτό το έχω πει. Και με αυτό έχω θέμα. Επίσης... Ούτε με ποιους θα κάνουν παρέα, μόνο τι ώρα θα γυρίζουν. Όχι. Ούτε με ποιους θα κάνουν παρέα. Ξέρεις, θα σου πω κάτι τώρα, μπορεί να ακουστεί. Εγώ τους έχω πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη. Μπορεί να είμαι και ανόητος, δεν ξέρω, αλλά τους έχω δεν σου έχουν προδώσει την εμπιστοσύνη μέχρι τότε. Όχι. Κοίταξε να δεις τώρα. Μου προδίδουν την εμπιστοσύνη τη στιγμή που ξέρω ότι θα προδοθώ. Αυτό δεν λέγεται προδοσία. Είναι εκ των προτέρων συγκεκριμένο. Δηλαδή, πώς ξέρεις ότι θα προδοθείς και παρόλα αυτά δείχνεις εμπιστοσύνη? Ξέρω το παιδί μου και ξέρω ότι θα με προδώσει. Εγώ πρέπει να κάνω ότι δεν ξέρω και αυτός θα με προδώσει. Έτσι πάει αυτό. Δηλαδή, αυτό είναι το στυλ μας. Αυτό εκπληρούμενη προφητεία. Δηλαδή, ξέρω ότι θα προδοθώ. Εγώ θα παίξω το ρόλο μου. Αυτό πρέπει να κάνω. Ότι και καλά πρέπει να είμαι έτσι, ας πούμε, να κάνω το ρόλο μου και αυτός θα κάνει το δικό του. Αυτό όμως είναι μια συνενοχή. Κατάλαβες? Δηλαδή, θα παίξω. Εγώ, ας πούμε, θα πω θα έρθει 12.30. Ξέρω ότι θα έρθει 1 παρατέταρτο. Αυτός είπε θα έρθει 12.30. Εγώ βεβαιώθηκα ότι θα έρθει 12.30. Θα έρθει 1 παρατέταρτο και εγώ θα γκρινιάξω. Αυτό... Είναι μια πολύ ωραία επικοινωνία αυτή όμως. Δεν είναι. Είναι επικοινωνία. Και μάλιστα είναι και πολύ προβλέψιμη και αναμενόμενη στο πλαίσιο αυτό που το έχετε θέσει. Πολύ ωραίο είναι. Ναι, αυτός κάνει την επανάστασή του, μου τρώει το τεταρτάκι. Εγώ έχω βάλει το μισάωρο πιο πριν και το έχουμε βρει. Δηλαδή, πάντα θα χάνω, πάντα θα είμαι βλάκας και πάμε παρακάτω. Ναι. Εντάξει, η οριοθέτηση σε σχέση με πολύ βασικά πράγματα στην αρχή είναι. Με συγχωρείς, Δενής, νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει και λίγο με το πώς έχεις δουλέψει όλο το διάστημα. Δεν μπορείς να περιμένεις από μια στιγμή να αλλάξει κάτι. Αυτό ήθελα να δηλαδή, εδώ, γι' αυτό λέω ότι κάποιος πρέπει να κάτσει και να ασχοληθεί. Και να καταλάβει ότι αυτό είναι μια τεράστια επένδυση, ίσως η πιο σημαντική επένδυση που μπορείς να κάνεις στη ζωή σου. Είναι να αφιερώσεις χρόνο, να αφιερώσεις σκέψη, να αφιερώσεις ενέργεια, να αφιερώσεις ποιότητα εντός εισαγωγικών ζωής με τα παιδιά σου, αλλά όχι μόνο με τα παιδιά σου, με όλους τους αγαπημένους ανθρώπους. Η ζωή περνάει και κάποια στιγμή τι μένει πίσω? Δεν μένει τίποτα. Μένει ο τρόπος που αλληλεπίδρασες με τους ανθρώπους της ζωής σου, με τους συνεργάτες σου, με τους αγαπημένους ανθρώπους, πώς έζησες. Νομίζω πλούσιος κάποιος είναι αυτός ο οποίος έχει ζήσει τη ζωή του όπως του αναλογεί. Δηλαδή αυτό που διεκδίκησε ο ίδιος. Και την έχει ζήσει τη ζωή του. Αυτό το δώρο δεν του γύρισε την πλάτη, το ξεζούμισε όσο μπορούσε περισσότερο. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα, ας πούμε, να πεθάνω, αλλά όταν θα πεθάνω να είναι αυτή η εμπειρία που θα ήθελα να ζήσω. Που δεν την έχω ζήσει. Και η εμπειρία μου να ήταν να πεθάνω. Αυτή. Και να πω, άχρε, τι δεν έχω κάνει, δεν πέθανα. Να θυμηθώ να πεθάνω. Ναι, να έχει τύχει ποτέ σε ρόλο που σου έχει ανατεθεί, είτε για σειρά είτε για ταινία, να σε φέρει έτσι αντιμέτωπο με δικά σου κομμάτια σε σχέση με την προσωπική σου ή την οικογενειακή σου ζωή? Έχει τύχει δηλαδή ένας ρόλος να σε κάνει να προσεγγίσεις διαφορετικά το ρόλο σου, σαν σύντροφος, σαν σύζυγος, σαν πατέρας στην πραγματική σου ζωή? Κοίταξε να δεις, συνήθως το λέω αυτό, κομμάτι... παρένθεση, ναι. Θα σου πω, γιατί στο Cinema Therapy κάνουμε ακριβώς αυτό. Εκμεταλλευόμαστε το αφήγημα του χαρακτήρα για να κάνουμε αντικατάσταση σε κάποια λανθάνοντα μηνύματα, ας πούμε. Και μέσω της ταύτισης του μηχανισμού αυτού βλέπει μια άλλη οπτική ο θεραπευόμενός μας. Και η ερώτηση μου ακριβώς εκεί αγγίζει αυτό το κομμάτι. Μήπως σου έχει τύχει μέσω ενός ρόλου να έχεις ουσιαστικά προσεγγίσει το Φάνη ως πατέρας, σαν σύζυγο, σαν φίλο ενδεχομένως ή σαν συνεργάτη. Μπορεί να λειτουργήσει πολύ παραγωγικά και σε διάφορους ρόλους αυτό.
και να έχει αποτελέσει αφορμή, ας πούμε, ένας ρόλος, ένα σενάριο που διάβασες και σου είπαν αυτόν θα κάνεις. Κοίταξε, αυτό συμβαίνει. Και πώς συμβαίνει. Για να μπορέσεις να υπερασπιστείς ένα χαρακτήρα πρέπει να τον καταλάβεις. Να τον κατανοήσεις. Και όταν να τον καταλάβεις, γιατί δεν μπορείς να αλλάξεις εάν δεν καταλάβεις. Δηλαδή, εάν δεν συνειδητοποιήσω κάποια πράγματα, πώς μπορώ να αλλάξω. Ένας χαρακτήρας είναι ένας τρόπος σκέψης, είναι μια στάση ζωής. Για να μπορέσεις αυτόν τον χαρακτήρα να τον στηρίξεις, πρέπει να τον κατανοήσεις, να βρεθείς στη θέση του και να μπει στο μυαλό του. Να δεις τον τρόπο με τον οποίο βλέπει τον κόσμο. Εκ των πραγμάτων εκεί θα βρεθείς σε αντίθεση ή σε πράγματα που έχετε κοινές πεποιθήσεις, αλλά θα δεις και που έχεις διαφορές. Επίσης να πούμε ότι πάντα οι συνέπειες του χαρακτήρα έχουν οριστεί από τον δημιουργό. Και εδώ... Αλλά δεν είναι δικό σου υλικό. Όχι, άλλο θέλω να πω. Οι συνέπειες του χαρακτήρα έχουν οριστεί από τον δημιουργό. Ο δημιουργός, παύλα σεναριογράφος, έκανε την επιλογή ότι με αυτή τη συμπεριφορά ο χαρακτήρας τιμωρείται έτσι. Άρα είναι επιλογή όμως του δημιουργού, δεν είναι της ζωής. Άρα, εάν η ζωή πατάει σε αληθινά γεγονότα, η ιστορία σου πατάει σε αληθινά γεγονότα και ο δημιουργός έχει έναν πολύ ωραίο τρόπο μέσα στην αφήγησή του να εντάξει οργανικά τις πραγματικές συνέπειες που συνέβησαν στον ήρωά σου, τότε έχεις τη δυνατότητα να πεις ότι επειδή αυτή η στάση ζωής προκάλεσε αυτό και δεν είναι η επιλογή του συγγραφέα για να κλείσει το μάτι στο κοινό ότι ο κακός τιμωρείται στο τέλος. Και είναι η επιλογή του σεναριογράφου ότι κοίταξε να δεις, δεν ήταν κακός αυτός, αλλά είδες, το κακό τιμωρείται. Τιμωρείται το κακό. Είναι η ερώτησή μου. Άρα, τι διαφορετικό θα δω εγώ όταν η παρέμβαση του συγγραφέα δίνει μία τάση ή θέλει να προτείνει κάτι στο κοινό και όχι μια αληθινή ρεαλιστική συνέπεια στο χαρακτήρα. Οπότε πρέπει να έχω τη δυνατότητα να διακρίνω πώς σεναριογράφος κλείνει το μάτι και πώς σεναριογράφος αναπτύσσει τις πραγματικές διαστάσεις και τις πραγματικές συνέπειες που έχει μία δράση ενός χαρακτήρα, παύλα πρωταγωνιστή, στη ζωή και τι του φέρνει πίσω αυτό. Άρα προϋποθέτει ότι ο καλλιτέχνης, ηθοποιός, εργαλείο της αφήγησης έχει τη δυνατότητα να κάνει αυτή τη διάκριση και να ξέρει πού αυτό πάει κατά εκεί και πού αυτό πραγματικά έχει να κάνει με τη ζωή σαν ζωή, οδηγίες χρήσεως, πάλι ξαναγυρνάμε εκεί. Και εκεί πέρα, όντως για μένα, λες, όπα, αλλά ο ηθοποιός δεν αλλάζει από το χαρακτήρα του, αλλάζει από την ιστορία που βρίσκεται μέσα. Γιατί είσαι φορέας μιας ιστορίας. Είσαι ένα εργαλείο μιας ιστορίας και πρέπει ο ηθοποιός να ξέρει τι θέλει να πει η ιστορία στην οποία βρίσκεται. Άρα είναι με το ένα πόδι στο χαρακτήρα του και με το άλλο πόδι στην ιστορία. Μαθαίνει πράγματα και μπαίνει σε διλήμματα όχι μόνο με το χαρακτήρα του, αλλά με όλη την ιστορία μες στην οποία βρίσκεται. Γιατί στην ιστορία υπάρχουν πολλές αλληλεπιδράσεις χαρακτήρων που καταλήγουν κάποια στιγμή εντός εισαγωγικών στην πρόθεση του δημιουργού. Άρα όλο αυτό το ταξίδι του τον κάνει πιο πλούσιο και λειτουργεί αυτή η γνώση ερήμην. Δεν είναι γνώση που είναι συνειδητή για να γίνει διδακτικός και να πει «Α, κατάλαβα αυτό, το μάθη». Όχι, αυτό λειτουργεί ασυνείδητα και εντός εισαγωγικών πάει μαζί με τη ζωή του. Και τι κάνει? Κάνει μια τοκοφορία στο έργο του. Γιατί μεγαλώνει ταυτόχρονα. Γι' αυτό και πιστεύω ότι οι ηθοποιοί είναι καλύτεροι μετά τα 45. Γιατί έχουν μπει σε μια άλλη διαδικασία σε σχέση με αυτό που κάνουν. Δεν είναι ο εαυτός τους, δεν είναι ο ναρκισσισμός τους, που για μας είναι βασικό θέμα όταν ξεκινάμε να κάνουμε τη δουλειά, δεν την κάνουμε αλλιώς. Πάμε γιατί θέλουμε χειροκρότημα, να πεις μπράβο, το σκότωσες πάρα πολύ καλά και το σκοτώνεις καλύτερα από όλους. Γιατί και άλλοι σκοτώσανε, αλλά εσύ σκοτώνεις μαγικά. Κατάλαβε. Αυτό το ότι εσύ σκοτώνεις καλύτερα από όλους και μόνο αυτό με κάνει να κοιμηθώ καλύτερα για 15 μέρες. Έτσι, αυτή είναι η αρχή μου. Εντάξει. Είναι ένα ναρκισσιστικό επεισόδιο. Έτσι ξεκινάμε όλοι. Όποιος πιστεύει κάτι άλλο, επειδή αφήστε το, δεν παίζει. Έτσι. Δεν καταλαβαίνω γιατί σκοτώνεις κάποιον 9 η ώρα και θες να σε χειροκροτήσουν και μετά να πεις δεν το σκότωσα καλά σήμερα. Χθες να με έβλεπες πως το σκότωσα. Χθες ήμουνα δηλαδή να μην διδάσκεις. Αυτό έχει ένα θεματάκι, κατάλαβες.
με τα χρόνια οριμάζει, παίρνει την αποδοχή που χρειάζεται, αισθάνεται μια χαρά πια με το αντικείμενό του και απελευθερώνεται από αυτήν την αγωνία και αρχίζει και αποκτάει ένα αίσθημα προσφοράς προς το κοινό, προς τον κόσμο, την ευθύνη που του αναλογεί απέναντι στην κοινωνία και προσπαθεί μέσα από τη δουλειά του πια να, εντός εισαγωγικών το λέω αυτό, δεν είναι αυτή η πρόθεση, αλλά δεν έχω καλύτερη λέξη αυτή τη στιγμή, να εκπαιδεύσει, να προβληματίσει, να ενδυναμώσει, να ενθαρρύνει, να κάνει το κοινό του να ξεχαστεί, να κάνει το κοινό του να συγκινηθεί, να κάνει το κοινό του να γελάσει, να φύγει και με έναν τόνο λίγο διαφορετικό, γιατί πια τον αφορά. Και δεν είναι πια να έρθουν αυτοί σε μένα γιατί είμαι σημαντικός. Υπάρχει μια διάθεση να δω τι μπορώ να κάνω εγώ με αυτούς. Εκεί λοιπόν είναι ένα μεταβατικό στάδιο που ο καλλιτέχνης πραγματικά βρίσκει την ταυτότητά του. Ποιος είναι ο καλλιτέχνης για μένα? Είναι ο Προμηθέας. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος φεύγει και παίρνει τη φωτιά από τους θεούς με το ρίσκο που έχει αυτό. Ξέρει τις συνέπειες αυτής της κίνησης για να το φέρει στους ανθρώπους και να τους δώσει μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Να τους δώσει μια δημιουργική δύναμη στα χέρια τους. Και παίρνει αυτό το ρίσκο. Αυτός είναι ο καλλιτέχνης. Όλα τα υπόλοιπα είναι με ερωτηματικά. Για μένα. Επειδή νιώθω ότι μας τα έχεις παρουσιάσει πάρα πολύ ωραία όλα και πολύ ρόδινα, αλλά εγώ θα επιμείνω. Υπάρχει σκοτεινή πλευρά. Πραγματικά, δηλαδή. Αλλά υπάρχει σκοτεινή πλευρά. Υπάρχει σκοτεινή πλευρά. Είμαι σίγουρη ότι έχεις παρατηρήσει, επειδή είσαι σε ένα... Έχει εξωστρέφεια η δουλειά σου. Είναι πολύ κοινωνική. Σίγουρα συζητάς με φίλους που έχουν επίσης παιδιά. Μπορεί να μην έχεις εσύ παιδιά. Όχι, παιδιά έχεις, να μην έχεις προβλήματα εννοώ με τα παιδιά τα δικά σου. Αλλά γενικότερα όλο αυτό το κλίμα της βίας στην εφηβεία, που με αφορμή και την πρόσφατη πολύ δημοφιλή σειρά, την εφηβεία στο Netflix, που έγινε viral για λόγους που ποτέ δεν θα μάθουμε, αλλά έγινε. Υπάρχει ένα podcast για ανάλυση που έχω κάνει πάνω σε αυτό και πολλοί έτσι, από τον επιστημονικό κλάδο και τον χώρο της ψυχικής υγείας έχουν τοποθετηθεί πάνω σε αυτό. Φαντάζομαι θα έχεις καταλάβει ότι έχει αυξηθεί πάρα πολύ η βία στους εφήβους και στα αγόρια και στα κορίτσια. Και έχεις παιδιά που είναι στην εφηβεία. Πώς το αντιλαμβάνονται αυτά τα παιδιά τα δικά σου? Τα μοιράζονται καθόλου αυτό που συμβαίνει στο σπίτι? Ναι. Και τι τους λες, τι συζητήσεις κάνετε? Ναι. Γιατί το κομμάτι, οι αναγωγές οι δικές μου είναι από τη δικιά μου εποχή. Έτσι. Και εγώ σαν έφηβος είχα εμπλοκές. Δεν ήμουν το καλύτερο παιδί. Μην με βλέπετε τώρα που είμαι αλαβάστρινος. Παλιότερα δεν ήμουν έτσι. Είχα πολλά ελαττώματα. Το μοντέλο είχε βγει προβληματικό. Οπότε και είχα μπλέξει σε περιπέτειες και ξέρω πάρα πολύ καλά τι σημαίνει να μπλέκεις είτε σε συμμορίες, είτε σε καυγάδες, είτε... Στο είπα εγώ ότι υπάρχει σκοτεινή λάδο, υπάρχει σκιά. Εγώ το είπα. Εγώ δεν είπα ότι δεν το πες, αλλά εγώ πηγαίνω και στον ήλιο, να μαυρίσω. Δεν κάθομαι μόνο στη σκιά. Λοιπόν, να πω ότι μέσα από αυτό και μέσα από τα δικά μου βιώματα προσπαθώ, να το καταλάβω, γιατί όντως το βλέπω αυτό. Το είχα συναντήσει αυτή την ιστορία με τις συμμορίες των 16χρονων και 15χρονων. Την είχα δει για πρώτη φορά στο Παρίσι το 2000. Και μου είχε κάνει τρομακτικά μεγάλη εντύπωση που είπα 20 παιδιά, 15 παιδιά μαζί συμμορία να σε φτύνουν στον δρόμο και να στην πέφτουν κτλ. Που μου φαινόταν εξωπραγματικό και νομίζω ότι ήταν η παρακμή του πολιτισμού. Που ενώ εμείς εδώ οι τριτοκοσμικοί δεν το είχαμε τόσο έντονο παρά μόνο σε επίπεδο παδικό. Δεν είχαμε συμμορίες τότε 16-18 άτομα. Και μου φαινόταν ότι αυτό δεν θα έρθει. Μέχρι που πριν από 2 χρόνια, δεν ξέρω αν αυτό είχε να κάνει και με τον κορονοϊό. Έτσι, δεν ξέρω πώς μπορώ να το αποδώσω. Και εγώ είχα αγωνία. Δηλαδή θα πήγαινα τα παιδιά, ξέρω εγώ, στην Κηφισιά, ας πούμε, μου έλεγα μην τυχόν, παιδιά, προσέξτε, κάντε ράντες, συζητήσεις, παρασυζητήσεις κτλ. Και ξανακουβέντα. Δεν έχεις άλλο εργαλείο. Το εργαλείο σου είναι κουβέντα. Δεν έχεις άλλο εργαλείο. Δεν είναι απειλή. Η απειλή είναι το έσχατο εργαλείο. Το εργαλείο στο βασικό είναι η κουβέντα. Είναι η συζήτηση, είναι τα ανοιχτά αυτιά και η εμπιστοσύνη και η δουλειά που έχεις κάνει όλο αυτό το διάστημα. Γιατί αυτή η δουλειά που έχεις κάνει όλο αυτό το διάστημα θα βάλει το όριο, δεν το βάλει εκείνη τη στιγμή. Αν περιμένεις τα 17 να πάρει το παιδί το όριο μόνο του, γιατί αυτό την κάτσα με τη βάρκα.
Το θέμα είναι να το έχεις χτίσει από τότε που ήταν παιδί, να έχεις αφιερώσει τον χρόνο, να έχεις θυσιάσει αρκετά πράγματα, γιατί αν δεν είσαι έτοιμος να τα θυσιάσεις, μην ασχολείσαι. Μην κάνεις παιδιά, δεν είναι κακό, δεν χρειάζεται αυτή η κοινωνία να έχει κάτι από σένα και καλά. Δηλαδή, εγώ δεν νομίζω δηλαδή ότι όλοι είμαστε για να είμαστε γονείς. Και βάζω πρώτα τον εαυτό μου. Εγώ δεν πίστευω ότι τα έφερε έτσι η ζωή μου, αλλά δεν ήταν σχεδιασμένο μέσα μου. Ούτε καν το είχα φανταστεί. Νομίζω ότι είμαι πλέον ακατάλληλος. Τώρα πώς βρέθηκα δεν το ξέρω, να σου πω, γιατί τα πράγματα πήγαν τελείως σαν μια καταιγίδα, σαν μια βροχή, πάρα πολύ γρήγορα, οπότε δεν τα επεξεργάστηκα και πάρα πολύ. Ήταν λίγο. Αλλά τελικά είχα λάθος για τον εαυτό μου. Έκανα λάθος. Κατάλαβα ότι ακριβώς το ανάποδο συνέβαινε. Ήθελα πάρα πολύ να κάνω οικογένεια. Και δεν το είχα καταλάβει όμως. Δηλαδή, πώς το πέταν τόσο ανώριμο από την πλευρά μου, ήμουν φοβισμένος με αυτό. Δεν ξέρω να σου απαντήσω. Ξέρω μόνο ότι δεν. Αυτό όμως που ήξερα σίγουρα είναι ότι από τη στιγμή που θα πάρουμε αυτή την απόφαση, θα είμαστε από πάνω. Αλλά το από πάνω δεν συνεπάγεται ότι θα κάνεις αυτό που σου λέω εγώ. Το από πάνω έχει αυτή τη δυσκολία. Να κάτσεις να σκεφτείς το εναλλακτικό επιχείρημα, να βρεις τον τρόπο να κάνεις πίσω, να έχεις υπομονή, να ασχοληθείς και να μην το αφήσεις τη μαμά σου να το μεγαλώσει. Έτσι. Αυτό είναι ένα δύσκολο έργο. Πάρα πολύ δύσκολο. Και ειδικά οι άνθρωποι που κάνουν τη δουλειά μας, οι οποίοι με το να αφοσιωθούν στα παιδιά τους, χάνουν την καριέρα τους, μια άλλη συνάδελφος θα πάει καλύτερα, ξαφνικά, και το βλέπεις. Αυτό μέσα σου. Επίσης, μια γυναίκα με 2 παιδιά δεν είναι τόσο επιθυμητή στο επάγγελμα, όσο και να το λέμε δηλαδή. Γιατί δεν θέλει να πάει στα παιδιά της, γιατί δεν θα κάτσει όλο το ωράριο παραπάνω, γιατί δεν αφήνει πολύ το ενδεχόμενο. Όλα έχουν μια σημασία. Άρα ξέρει και η ίδια ότι μπαίνει σε ένα δεύτερο επίπεδο από το να είναι η νέα ανένταχτη, διαθέσιμη, πολλά υποσχόμενη και τα σχετικά. Γιατί όλα λειτουργούν. Μην τώρα, δηλαδή, πούμε ότι δεν λειτουργούν όλα αυτά μαζί ταυτόχρονα. Άρα έρχεσαι αντιμέτωπος με τους φόβους σου και πρέπει να πάρεις μια γενναία απόφαση. Οι γυναίκες πολύ περισσότερο από τους άντρες ακόμα και στη σημερινή εποχή, γιατί αυτές τις προκαταλήψεις ακόμα ακολουθούν. Εγώ δεν πιστεύω ότι μπήκαμε σε ένα άλλο τέτοιο. Νομίζω ότι αυτά λειτουργούν, άσχετα αν η κοινωνία κάνει ότι δεν λειτουργούν. Λειτουργούν ακόμα. Το βλέπεις ότι λειτουργούν. Υπάρχει μια προσποίηση εκεί. Ναι, γιατί ότι κοροϊδευόμαστε λίγο. Ναι. Αλλά λειτουργούν. Δηλαδή το ίδιο είναι, είτε λειτουργεί ομορφιά, δηλαδή, συγγνώμη τώρα, μην τρελαθούμε. Όλα λειτουργούν. Αλλά θέλει μια πιο συνειδητοποιημένη στάση και να αναλάβεις το ρίσκο αυτής της επιλογής. Και να μην λιγοψυχήσεις και να μην τρομοκρατηθείς και να μην πάθεις πανικό τι γίνεται με μένα, τι γίνεται με τη ζωή μου, τι γίνεται με εκείνο, γιατί πήρες μια απόφαση. Αυτό ακούγεται λίγο από μένα βαρύ, αλλά δυστυχώς το πιστεύω. Ή ευτυχώς, δεν ξέρω. Δηλαδή, πήρες αυτή την απόφαση. Ναι, πήρες και το ρίσκο. Πήρες και το ρίσκο. Δεν θα γκρινιάζουμε τώρα, θα λέμε τι έγινε. Γιατί η μάνα μου. Μην το κάνεις. Μην ασχολείσαι. Δεν είναι για σένα. Δεν είναι κακό. Έτσι, αλλά είναι μεγάλη υπόθεση αυτή. Εγώ χαίρομαι πια που βλέπω πολλούς συναδέλφους μου συνειδητοποιημένους με τις οικογένειές τους, με τα παιδιά τους και είναι από πάνω και νοιάζονται και κάνουν. Δεν ήταν συνήθες, γιατί το επάγγελμά μας στο παρελθόν ήταν τσιγκανέιρος. Μην βλέπετε τώρα πάλι. Σήμερα ήταν περιοδεία στο χωριό Τάδε, στο χωριό Δίνα. Ποια παιδιά τώρα, τι θα μεγάλωναν οι έρμοι. Δηλαδή τώρα σήμερα έπαιζα στην Καρδίτσα, μετά στο Κιλκί σε κάτι καφενεία έπαιζαν τώρα. Ποιοι θα μεγαλώναν, τι θα μεγαλώναν, ας πούμε. Δεν ήταν εύκολα αυτά τα πράγματα. Κάπου ήρθε μια ευημερία λίγο και βοήθησε. Μια άλλη συνείδηση, γίναμε και λίγο πιο Ευρώπη. Κάτι έγινε, κάτι δούλεψε, ρε παιδί μου. Δηλαδή, και εγώ χαίρομαι πολύ γιατί το βλέπω. Βλέπω πολλούς ανθρώπους στη δουλειά μου που είναι πολύ συνειδητοποιημένοι με αυτό το κομμάτι και του βλέπεις και τις σχέσεις τους με τα παιδιά τους και πραγματικά είναι πολύ συγκινητικό. Άρα ιδανικά θα πρέπει ουσιαστικά να κάνουμε οικογένεια μετά τα 40, έτσι όπως το ακούω εγώ τουλάχιστον. Κοίταξε, να έχουμε πιο συνειδητή. Ναι, πιο Επίσης συνειδητή. η αλήθεια είναι ότι έχει μια αντίφαση αυτό. Θέλει και μια άγνοια κινδύνου. Έχει μια αντίφαση.
Γιατί αλλιώς δεν το παίρνεις από. Λέει ο Τσέχοφ ότι άμα το πολύ σκεφτείς, το πολύ συζητήσεις, το πολύ κάνεις, το πολύ αυτός, δεν υπάρχει πιθανότητα. Έτσι. Και για αυτούς που έχουν κάνει παιδιά, να δείτε τώρα η φύση πόσο γάτα είναι, έτσι. Έχεις κάνει το πρώτο και σε πήγε τρένο. Δεν κοιμάται, κλαίει, αυτά, τα νεύρα σου είναι σε κατάσταση αυτή, λες δεν θα ξανακάνω άλλο κτλ. Γίνεται 1,5 χρόνο, το έχεις ξεχάσει. Αυτό που πέρασες. Και λες πάμε να κάνουμε το επόμενο. Και έχεις ξεχάσει. Το έχεις σβήσει την ταλαιπωρία το σύστημα. Έτσι. Είναι τώρα η άλλη γέννησε, πέφερε πόσες ώρες, αυτά, πόρη. Το ξεχνάει πάλι. Άρα, αυτό είναι το εργαλείο. Για να πάμε παρακάτω. Εντάξει, εδώ ο πόνος διδάσκει μάλλον και η εμπειρία αυτή, επειδή είναι μια πολύ διάζουσα εμπειρία, πιθανότατα να είναι έτσι προγραμματισμένη, να συμβεί κατά αυτόν τον τρόπο. Σίγουρα. Και γιατί... να είναι έτσι το ιδανικό, ας πούμε, σίγουρα. να το ξεχνάς. Θέλω να... Τώρα λίγο θα το κάνω λίγο πιο προσωπικό. Όχι, αλλά αν θες απαντάς εννοείται. Βέβαια, αν δεν απαντήσεις... Μας έχει ρημάξει αυτή η κοπέλα σήμερα. Εν τω μεταξύ με προκαλεί, εγώ συνήθως είμαι πολύ ευγενική. Να, εδώ ο κύριος Καραμιτσάνης μπορώ να το επιβεβαιώσουν. Είμαι πάρα πολύ τρυφερή με τους καλεσμένους μου. Ναι, με μένα πήγαινε. Κάπως λίγο ναι, εγώ την εμπνέω. Θέλω, αν μπορείς να θυμηθείς μια γλυκιά, θετική ανάμνηση από τον μπαμπά σου όταν ήσουν ένα παιδί. Και αν θες να τη μοιραστείς μαζί μας. Έχω αρκετές. Η πιο αγαπημένη μου φάση με τον πατέρα μου πάντα ήταν η θάλασσα. Γιατί υπήρχε χρόνος δικός μας. Κοιτάξτε, παιδιά, τώρα με το δικό μου τον πατέρα τα πράγματα ήταν ιδιαίτερα. Ο πατέρας μου ήταν αστυνομικός, χωροφύλακας. Και ήταν στην κατηγορία αυτών που πηγαίνουν να συλλάβουν τους κλέφτες και τους φωνιάδες. Δεν ήταν στην κατηγορία μαζεύαν κομμουνιστές από τις πορείες, ήταν στο γραφείο και πίναν καφέδες. Οπότε οι μνήμες με τον πατέρα μου είναι τύποι που έχουν έρθει στο σπίτι να μας σκοτώσουν, γιατί τους έχει συλλάβει κτλ. Άνθρωποι που μας απειλούσαν γιατί σκότωνε κάποιον στην πλατεία, πήγαινε, τον έφερνε και έλεγε και εγώ κακομοίρης, ήμουν 10 χρονών και έκλαιγα. Γιατί τον πατέρα μου δεν ξέρω αν θα γυρίσει ζωντανός. Γιατί τον σκότωνε. Και δεν πήγαινε κανείς από τη δύναμη. Πήγαινε μόνος του. Οπότε ήξερες θα γυρίσει, δεν θα γυρίσει. Γιατί το πρωτοπαλίκαρο έδερνε κάτω. Δεν έδερνε έγινε μια παρεξήγηση στο τάβλι. Ήταν το πράγμα σοβαρό. Οπότε θυμάμαι πολλές φορές να γυρίζει ο πατέρας μου με κάτι θηρία, ας πούμε, με χειροπέδες και εγώ να είμαι έξω από το πείμα. Γιατί σας κάνει εντύπωση αυτό που λέω. Ο πατέρας μου έπαιρνε απόσπαστα καλοκαίρια και πήγαινε στις περιοχές που είχαν υψηλή κλιματικότητα. Δηλαδή ήταν ο Μαρμαράς Χαλκιδικής, καθότι Βορειοελλαδίτες θα τα λέμε αυτά, Χαλκιδικής που είχε υψηλή κλιματικότητα. Θα πήγαινε απόσπαστα στο Μαρμαρά. Ήταν η Κατερίνη, θα πήγαινε στην Κατερίνη. Ήταν αυτό. Οπότε πάντα μάζευε κάποιον φωνιά, κάποιον δολοφόνο, κάτι καταλαβαίνεις. Οπότε ή θα ήταν σε κάποιο ντέρμπι, θα παίρνε μέτρα τάξεως. Δηλαδή, έχω πάει σε γήπεδο με τον πατέρα μου που είχαν σκοτωθεί και έχουν κοπεί τα χέρια του, αίματα. Δηλαδή, έχουμε ζήσει ένα περιβάλλον λίγο. Καταλαβαίνεις. Τρυφερές στιγμές. Κάνω αυτό που κορόιδευες πριν. Έχεις άρνηση και εσύ τραυματάκια, βλέπω. Ναι. Λοιπόν, τι θέλω να πω με αυτό. Ότι ο χρόνος για να τον πετύχω κάπου που ήταν τελείως έξω από αυτό το πλαίσιο, γιατί τότε δεν είχαν επίσης ωράριο. Πήγαινε κάπου και ήταν 24 ώρες το 24ωρο διαθέσιμος. Αφήναμε ένα τηλέφωνο εκεί που πηγαίναμε, τέλος πάντων, για να τον πάρουμε την υπηρεσία. Αν κάποιος σκοτώσει κάποιον, να φύγει να πάει να τον αμαζέψει. Ήταν τέτοια η κατάσταση. Και επταπύργιο, μεταγωγών και τα λοιπά, περίεργα πράγματα. Τέλος πάντων. Όταν λοιπόν είχαμε αυτόν τον χρόνο να είμαστε οι δυο μας στη θάλασσα, ήταν ένας χρόνος που ήταν για μένα. Ήταν οι στιγμές που ήμασταν οι δυο μας. Ψαρεύαμε, κολυμπούσαμε οι δυο μας. Εγώ σήμερα κολυμπάω όπως κολυμπούσε ο πατέρας μου και βουτάω όπως βουτούσε ο πατέρας μου. Ακριβώς το ίδιο, γιατί ήταν το παιχνίδι μας αυτό. Να κάνουμε μακροβούτια οι δυο μας, να ψαρεύουμε οι δυο μας. Αυτός ήταν ο χρόνος του πατέρα μου και όλες αυτές τις στιγμές με το νερό που είχε να κάνει είτε με ποτάμι που πηγαίναμε για ψάρεμα, είτε στη θάλασσα που πηγαίναμε για μπάνιο, ήταν στιγμές που τις περίμενα με τον πατέρα μου πώς και πώς. Δεν έχω αφήσει ούτε ένα ψάρεμα. Έχω πάει σε όλα. Γιατί ήταν η στιγμή να είμαστε δυο μας. Έτσι. Οπότε πάρα πολλές τέτοιες στιγμές έχω με τον πατέρα μου, που είναι τρυφερές στιγμές,
ανθρώπινες στιγμές, και ήταν και ο ήρωάς μου εκεί, γιατί κάτι νερόφιδα, κάτι οχές, κάτι τέτοια που μπλέκαμε κτλ. Ήταν ο Χέρκουλης. Κατάλαβες. Τάπνιγε τα φιδάκια. Όχι με την άλλη έννοια, με την έννοια αυτήν, τη ρεαλιστική. Το πνίγε το φίδι. Κατάλαβες. Εντάξει, τώρα ξέρεις, μου ξύνεις λίγο. Αύριο θα τελειώσουμε. Όχι, εντάξει, Πάρτε έχουμε τους δικούς σας, δεν θα γυρίσετε το βράδυ. Έχουμε λίγο χρόνο ακόμα. Νομίζω ότι τις απολαμβάνουν. Δεν νομίζω ότι θέλει κανείς να φύγεις. Απλά τώρα εγώ έχω... Μήπως γύρατε, παιδιά, μήπως λες εκείνη την πίτσα δεν την παραγγείλαμε ακόμα. Θεωρείς ότι υπήρξαν ελλείψεις κατά τα χρόνια που μεγάλωνες εσύ στο δικό σας το σπιτικό? Εννοείς από πλευράς φτώχειας? Με την πατρική φιγούρα, όχι. Από πλευράς συναισθηματικής κάλυψης, ας πούμε, και πλαισίωσης, με τη δυναμική που είχαν οι γονείς μας εκείνη τη δεκαετία, η δική σου, ας πούμε, εκείνη την περίοδο. Και αν θεωρείς ότι αυτές οι ελλείψεις, αν θεωρήσουμε ότι πιστεύεις ότι έχεις, έτσι, δεν το θεωρώ δεδομένο, μεγαλώνοντας με την εμπειρία που αποκτάς, εγώ, ας πούμε, αντιλαμβάνομαι ότι υπήρξαν κάποιες ελλείψεις στο δικό μου οικογενειακό περιβάλλον. Εάν έχεις ανακαλύψει τέτοιες ελλείψεις στο δικό σου οικογενειακό πλαίσιο, εάν μπορείς να τις φέρεις στο μυαλό σου και να μου πεις ιδανικά πώς θα ήθελες, πολλές λιάπηρες. Παιδιά, άμα τα λέω, δεν θα με πιστέψετε. Θα νομίζω ότι. Όχι, καλέ, εμείς θα σε πιστέψουμε εδώ. Είμαι ιταλικός νεορεαλισμός. Δεν είμαι. Είμαι ελληνικός νεορεαλισμός, όχι τελικό. Τώρα που γίνεις μπαμπάς, είναι πολύ πιο εύκολο να κάνουμε αυτή την αντικατάσταση και τη σύγκριση με την οικογένεια καταγωγής μας. Γι' αυτό σε ρωτάω. Κοίταξε να δεις τώρα. Εγώ είμαι μια περίπτωση, νομίζω, είμαι λίγο σαν τους μετανάστες. Δηλαδή, μεγάλωσα σε ένα σπίτι που ο πατέρας μου, ας πούμε, δούλευε για να μεγαλώνει την ευρύτερη οικογένεια. Τι εννοώ ευρύτερη οικογένεια? Όχι, ο παππούς μου δεν ήταν. Ήταν τα αδέρφια του πατέρα μου μαζί μας. Δηλαδή, τα συστήματα των οικογενειών. Τα παλιά τα συστήματα όπως έχουν και οι μετανάστες σήμερα. Δηλαδή, ήταν ο αδερφός του πατέρα μου που σπούδαζε στη γεωπονία, ήταν η αδερφή του πατέρα μου που θα σπούδαζε κάπου, ήταν ο άλλος αδερφός του πατέρα μου με την αραβωνιαστικιά του, ήμουνα εγώ με τη μάνα μου και την αδερφή μου σε ένα σπίτι 65 τετραγωνικά. Ελλείψεις, μόνο ελλείψεις. Δεν είχαμε κάτι άλλο. Από τα βασικά, ένα γιαούρτι που το χαλβάδιαζα 3 εβδομάδες να το φάω εγώ, ας πούμε, και το τρώγει ο θείος μου. Δηλαδή και εκείνη την ώρα ήθελα να τον φέρω το Θεό λίγο βόλτα, γιατί αυτό το γιαούρτι ήταν δικό μου, κατάλαβες. Από τα απλά πράγματα, από τη φτώχεια, που ήταν ένα παντελόνι τα Χριστούγεννα και ένα σακάκι το Πάσχα. Δηλαδή, σκέψου ενδεικτικά, θα σου πω μια ιστορία που έχει πολύ μεγάλη πλάκα με τον πατέρα μου, τον οποίο ακόμα μέχρι σήμερα το φέρω βαρέως. Έτσι, θα σου πω ποιο. Εγώ, Γιάννης θα με καταλάβει μόνο πάντα για το ήθελα να πάω ένα ζευγάρι παπούτσια για τον μπάσκετ. Έτσι. Και τότε είχαν βγει τα Nike. Και τα Nike ήταν τα Nike. Το καταλαβαίνετε μέχρι σήμερα, ας πούμε, έτσι. Οπότε έχω δει ένα ζευγάρι παπούτσια στην Αντιγονιδών, στη Θεσσαλονίκη, κάτω Κολόμβου. Είχε τότε ένα παπουτσάδικο με πολλά παπούτσια και έχει κάποια Nike. Θυμάμαι και την τιμή, 2.760. Πάμε με τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου σε μια πολύ θετική διάθεση. Έχει πάρει το δώρο των Χριστουγέννων, είναι κάπως. Οπότε πάμε να μου πάρει παπούτσια. Και μου λέει, αγόρι μου, πάρε ό,τι παπούτσια θέλεις. Σίγουρα, λέω. Μου λέει, ναι, 100%. Ναι. Λέω, εντάξει, οκ. Πάω και παίρνω τα Nike. Φτάνουμε στο ταμείο, φλερτάρει και λίγο ο μπαμπάς μου, κάνει λίγο τον σημαντικό. Έχει δώσει έναν αέρα ότι είμαστε κάποιοι. Έχει ανέβει 17, να πούμε, κολοσσούς της Ρόδου. Είναι, εντάξει, ο απόλυτος. Δεν τον παίρνει τώρα να κάνει πίσω. Δεν ξέρει τι τον περιμένει. Και λέω, μπαμπά, θα πάρω αυτά τα παπούτσια. Ωραία, θα τα πάρουμε, μου λέει. Πόσο είναι, λέει. Ακούει την τιμή και τάγκ. Αρχίζει και ζαλίζεται. Παιδί μου, σίγουρα τα θέλεις αυτά τα παπούτσια? Πάρα πολύ. Μήπως μετανιώσεις? Καθόλου. Μα ρε παιδί μου, έτσι γίνεται πάντα. Τα παίρνουμε και μετά δεν τα φοράς. Όχι, αυτά θα τα βάλω. Και το θυμάμαι στο τραπέζι της κουζίνας, έτσι. Στο τραπέζι του πόνου. Ήξερα όταν τον πληγώσει πάρα πολύ αυτό. Αλλά δεν υπήρχε πιθανότητα. Ήταν η στιγμή μου. Ήσουνα κι εσύ όμως, Και από εδώ η φίλη μου η Ούρσουλα. Μεγάλη καριόλα.
Ήμουν αυτή η περίπτωση. Την περίμενα αυτή τη στιγμή στη γωνιά την είχα. Δεν θα τον άφηνα έτσι. Σου λέω για να καταλάβεις ότι αυτό τώρα, για να είναι αυτό το ζευγάρι παπούτσια, τέτοια αιμονή, για να έρθει μια στιγμή να τα ζητήσω, καταλαβαίνεις πόσο μέσα... Πόσο έχεις περιμένει. Ναι, πόσο τρέλα... Μέχρι και σήμερα, παιδιά, έχω τρέλα με τη βιτρίνα. Μπορώ να φάω άπειρες ώρες σε μια βιτρίνα μπροστά. Γιατί θυμάμαι τον εαυτό μου μικρό να βλέπω πράγματα που δεν πρόκειται να τα αποκτήσω ποτέ και να τα φαντασιώνομαι. Αυτό το παντελόνι. Ή ένα γαλακτομπούρεκο. Γιατί δεν μπορούσα να πάρω δεύτερο κομμάτι. Δεν φτάναν τα λεφτά. Οπότε λέω το γαλακτομπούρεκο και το όνειρό μου ήταν να πάω να ταψί. Να έρθει μια στιγμή και να πω, βάλτε μου ένα ταψί, κύριε. Τόσο απλό ήταν. Με περίσσια. Ναι, ότι είμαστε large και γερνάω κιόλας. Αλλά αυτή ήταν η φάση. Γι' αυτό τώρα, επειδή δεν θέλω να ακουστώ λίγο σαν τον Βασιλάκη Καΐλα, αλλά κάπως έτσι μεγάλωσα. Αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή, τώρα θα μου πεις πώς ξεφεύγει κανείς μέσα από αυτό. Ξεφεύγει. Όχι, θέλω να σου πω, πέρα από αυτό, ήταν πολύ γλαφυρές περιγραφές σου για τις υλικές ελλείψεις της οικογένειάς σου. Θέλω να μου πεις συναισθηματικά αν υπήρξαν κατάλοιπα. Πάω να την κοπανίσω. Τίποτα αυτή. Εκεί, Ροτβάιλερ. Εκεί, επιμένει. Τι γίνεται με τα συναισθηματικά. Θέλω να πω, εσύ θυμάσαι πώς ήσουν με τον μπαμπά σου όταν πηγαίνατε για ψάρεμα και τα λοιπά και πόσο δύσκολο ήταν να βρεθούν αυτές οι στιγμές, τις οποίες όμως είχατε και τις πέρασες και τις θυμάσαι ωραία. Ναι. Τα παιδιά τα δικά σου, σε σχέση με σένα, έχουν περισσότερες, λιγότερες τέτοιες στιγμές, δεν το έχουν καθόλου. Δεν το συζητάω. Αυτό το λέω και παίρνω το ρίσκο, ναι, πολύ περισσότερες, δεν το συζητάω. Δηλαδή, ακόμα και στο κομμάτι που δεν θα μπορούσα, ας πούμε, ή το δύσκολο κομμάτι για μας είναι οι περιοδίες. Έτσι, που φεύγεις, τα πήγαιναν πάρα πολύ μικρά, δεν μπορεί να τα πάρεις μαζί σου την περιοδία, έτσι. Αλλά παρόλα αυτά, φρόντιζα, ας πούμε, να μην κάνω 2 δουλειές, να κάνω 1 δουλειά, για να μπορώ να... Ό,τι σημαίνει αυτό, γιατί αυτό οικονομικά είναι δύσκολο, Δεν είναι εύκολο να πεις θα κάνω αυτή την επιλογή. Νομίζαν πάρα πολύ, θα σου πω κάτι που μπορεί να ακουστεί αστείο. Κανείς δεν το πιστεύει αυτό που θα πω. Κάποια στιγμή μου δίνανε ένα θέατρο. Πάρ' το και κάνε ό,τι θέλεις. Και δεν ήταν τώρα, γιατί ο κόσμος ξεχνάει, ήταν το 2011. Έτσι και μου λέγανε πάρ' το. Τα παιδιά μου ήταν 3 και τι να πάρω, ποιες ευθύνες, τι θέατρο να ασχοληθώ και με τα παιδιά τι θα γίνει. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να πάρουμε. Όλοι θεώρησαν ότι ήταν ευθυνοφοβία. Οι άνθρωποι δηλαδή της δουλειάς μου θεώρησαν ότι ήμουν ευθυνόφοβος που δεν πήρα το μαγαζί. Δεν ήμουν ευθυνόφοβος. Αλλά δεν μπορεί να το πιστέψει κανείς ότι δεν το έκανα αυτό για τα παιδιά μου και δεν το έκανα γιατί δεν ήθελα να είμαι Θείας Άργης το 2011. Αλλά παίρνεις μια απόφαση και πρέπει να είμαι εκεί. Και αυτό σήμερα σήμερα που τα παιδιά μου είναι 17 και 16, δεν μπορεί κανείς να καταλάβει πόσο χαίρομαι μέσα μου που δεν έκανα τη μαλακία να πάω και να κάνω αυτό το πράγμα, ας πούμε. Και τότε το σκεφτόμουν, αλλά είχε το ρίσκο. Θα είναι έτσι. Γιατί σου λέει άλλος, επενδύεις και αυτό θα το πάρεις κάποια στιγμή. Δηλαδή, αλλά δεν μπορείς να το ξέρεις, γιατί χάνεις κάτι εκείνη την ώρα που μπορεί να μην ξανάρθει ποτέ. Βέβαια, στη δικιά μου περίπτωση ήρθε, αλλά μπορεί να είναι και ψευδές. Κατάλαβες να σου πω, να είναι όλο του μυαλού. Αλλά και η πραγματικότητα είναι τελείως υποκειμενική. Δεν είναι αντικειμενική. Αυτό που βιώνεις εσύ στο κεφάλι σου είναι δικό σου θέμα. Δεν σημαίνει ότι αυτό είναι και η αλήθεια ή είναι έτσι, όπως το καταλαβαίνεις. Οπότε πάντα, σε όποια επιλογή και αν κάνεις, έχεις ένα ρίσκο. Έχεις ένα ρίσκο. Τώρα μου θύμισες λίγο το τέλος του βίντεο που είδαμε και αναρωτιόμουν που πραγματικά... Πεθαίνω. Ναι, που πεθαίνει. Εντάξει, δεν σε σκοτώσαμε εμείς απλά μοντάραμε λίγο το θάνατό σου. Με το παπακαλιάτρια τα βγάλει. Έτσι, για την τιμωρία. Όμως αυτό που σκεφτόμουν βλέποντας το τέλος αυτού του βίντεο είναι τελικά όταν ακολουθήσεις έναν δρόμο, αυτόν τον φαντασιωσικό, τον ψευδές, το ότι έχεις δύναμη, ότι μπορείς και μπλέκεσαι παντού, είσαι παντού και ταυτόχρονα πουθενά, αλλά παρόλα αυτά αισθάνεσαι πολύ ισχυρός, ότι κινείς τα νήματα, όχι εσύ ο ρόλος βέβαια, πολλοί άνθρωποι όμως το ζουν αυτό και στην πραγματική του ζωή, ανεξάρτητα αν παίζουν ρόλους ή όχι. Όλοι παίζουμε ρόλους. Έχει ένα stop αυτό.
Υπάρχει ένα σημείο στο οποίο πρέπει κάποιος να σταματά. Είναι υποκειμενικό, το ξέρω, αλλά έχει τύχει στη ζωή σου να φτάσεις σε ένα σημείο που να αισθάνεσαι ότι πρέπει να βάλεις ένα stop σε κάτι. Αν το έκανες ή δεν το έκανες και θες να το... Κοίταξε τώρα, στη δική μου ζωή τα πράγματα δεν είναι έτσι. Εγώ δεν την πάω τη ζωή μου. Η ζωή μου με πάει. Είμαι αυτή η κατηγορία. Δηλαδή... Ακούγεται λίγο κάπως σαν να πηγαίνεις με το ρεύμα, Δεν πάω με το ρεύμα, πάω με αυτό που μου δίνει η ζωή μου. Και εγώ στη ζωή μου λέω ναι. Δεν λέω όχι. Όπου πήγα εγώ να την πάω τη ζωή μου, έφαγα τα μούτρα μου. Γιατί οι επιλογές μου ήταν πράγματα που ξεκινούσαν από μένα, ήταν πράγματα από αυτά που έχουν να κάνουν με τα πρέπει, που δεν ήταν δικά μου, και είχαν να κάνουν με θεωρίες που με εγωίτευσαν, αλλά δεν με αφορούσαν. Ήταν καλές για άλλους, αλλά όχι για μένα. Γιατί εγώ δεν είχα καμία σχέση με αυτό. Αλλά ήταν πολύ σαγηνευτικός ο ρήτορας που με έπεισε. Και πίστεψα κι εγώ ότι αυτό με αφορά. Αλλά στο διατάφτα συνειδητοποίησα εκ του αποτελέσματος ότι δεν έχω καμία σχέση με αυτό. Στην ανάγκη μου να ανήκω σε κάποιο περιβάλλον, σε μια ομάδα που είναι, αν θέλεις, οι ποιοτικοί καλλιτέχνες, οι έντεχνοι καλλιτέχνες, αφομοίωσα θεωρίες, προσπαθούσα να μιμηθώ συμπεριφορές που δεν με αφορούσαν. Και ήταν πολύ γενναίο όταν το συνειδητοποίησα ότι ξέρεις, αυτό δεν με αφορά. Και ότι αυτός ο δρόμος, ευτυχώς ο δρόμος έδειχνε ότι τρώγα το ξύλο της αρκούδας, οπότε το καταλάβαινα κάποια στιγμή, μία-δύο πόσο πόντιος, είπαμε. Έτσι. Και κάποια στιγμή πρέπει να πάρεις την απόφαση γενναία και να πεις αυτός είμαι. Υπάρχει ένα αυτόματο σύστημα ρύθμισης σε όλα τα επαγγέλματα. Νομίζω πως ναι. Το ότι τρως συνέχεια τα μούτρα σου και επιμένεις, αλλά είναι όλο αυτό πολύ επίπονο, δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Στη δικιά μου περίπτωση, μια που το συνδέω και λίγο με αυτό που μου είπες πριν με το ρόλο, σε μένα λίγο το επάγγελμα με βοήθησε και νομίζω να καταλάβω ποιος είμαι εγώ. Αλλά όταν λέω το επάγγελμα, όχι οι ρόλοι. Οι άνθρωποι, οι δάσκαλοι, οι συνεργάτες, τα διλήμματα που βρέθηκες, οι δυσκολίες που αντιμετώπισες και βρίσκεις αντιμέτωπος λίγο με το ποιος είσαι. Το ποιος είσαι είναι γενναίο να αποφασίσεις ότι αυτός είσαι και δεν είσαι κάποιος άλλος και αυτό που είσαι μπορεί να μην αρέσει. Καταλάβες. Αλλά είναι μια γενναία επιλογή. Θα την κάνεις κάποια στιγμή. Υπάρχει μια γενική πεποίθηση με τους περισσότερους ανθρώπους που έτσι έχω συνομιλήσει και έχω συνεργαστεί. Μου λένε ότι οι ηθοποιοί είναι κατά βάθος ψυχασθενείς. Εσύ, έτσι μου λένε, γιατί ναι, το φαντάζομαι το έχεις ακούσει κι εσύ. Ότι η συγκεκριμένη πάστα ανθρώπων, σε εισαγωγικά, είναι επειδή έχουν βρει έναν τρόπο να διοχετεύσουν την τρέλα τους, όπως λένε χαρακτηριστικά. Τι συμμερίζεσαι αυτή την άποψη καθόλου? Θεωρείς ότι, εντάξει, μπορείς να κρίνεις για τον εαυτό σου? Υπάρχουν ηθοποιοί και ηθοποιοί. Δεν είναι όλοι ηθοποιοί το ίδιο. Ένα. Υπάρχει μια κατηγορία ηθοποιών η οποία καταπιέζει τον εαυτό της ψυχαναγκαστικά, γιατί μέσα από αυτό το πράγμα γοητεύεται. Σίγουρα υπάρχει μια αναπηρία, αλλιώς δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κανείς ξεκινάει να κάνει αυτή τη δουλειά. Νομίζω ότι οι περισσότεροι είναι κλειδωμένοι. Γιατί το ονομάζεις αναπηρία? Θεωρείς ότι έχει να κάνει με κάποια έλλειψη? Έχει να κάνει πολύ με το κομμάτι της αποδοχής. Νομίζω ότι οι ηθοποιοί την έχουν αυτή την ανάγκη μεγαλύτερη. Είναι μεγαλύτερη ανάγκη από τους άλλους. Γι' αυτό και βλέπεις ότι όλα ξεκινάνε και τελειώνουν στο ρόλο τους. Δηλαδή δεν μπορούν να δουν το έργο. Είναι ο ρόλος μου. Τι ρόλο θα κάνω, δεν μπορεί να δει το έργο. Σιγά σιγά θα το δει το έργο, σιγά σιγά θα αρχίσει να αφήνεται στους συναδέλφους του, σιγά σιγά. Βέβαια σε αυτό οφείλεται και η παιδεία έτσι πως δίνεται στους ηθοποιούς, γιατί όταν σε αξιολογώ και είσαι εκτεθειμένος, τα πράγματα ανεβαίνουν, δηλαδή η ανασφάλειά σου βαράει κόκκινα, κατάλαβες, οπότε εκ των πραγμάτων το νευρικό σου σύστημα είναι σε μια περίεργη περιοχή. Δεν καταλαβαίνει κανείς ότι η σκηνή είναι ένας χώρος ασφάλειας, δεν είναι ένας χώρος έκθεσης. Και στους περισσότερους δίνεται η εντύπωση ότι η σκηνή είναι ένας χώρος αξιολόγησης, δεν είναι χώρος αξιολόγησης. Γιατί κανείς δεν ξέρει αν εγώ τώρα εδώ εκθέτω πράγματα του εαυτού μου αληθινά ή μέσα σε αυτό το κομμάτι βρίσκω μία διάθεση να πω αλήθειες δικές μου.
και να πω ότι εδώ εγώ αυτή την τοποθέτηση του ιερέα τη στηρίζω. Με αφορά και εμένα προσωπικά τον ίδιο και μέσα από αυτή την τοποθέτηση εκτίθεμαι. Δεν εκτίθεμαι γιατί σου λέει άλλος ρόλο παίζει. Προστατεύεται. Ακόμα και χάλια να είσαι, ο θεατής πιστεύει ότι σου πάει να το παίξεις. Δεν σκεφτεί ποτέ, ρε εσύ αυτός γιατί είναι χάλια, το κάνει επίτηδες. Σκεφτεί ότι έτσι του πω σκηνοθέτης, αυτό και τα λοιπά. Έτσι. Είναι ένας χώρος που επειδή οι άνθρωποι είναι εκτεθειμένοι και αξιολογούνται συνεχώς. Γιατί να σου πω, γιατί και αυτό το παθαίνεις από τις σχολές. Δηλαδή, δεν μ' άρεσε, το βρήκα λίγο έτσι, αυτό δεν μ' αρέσει. Και αυτό αμέσως είσαι στην αγωνία, τι, καλό, Οπότε συνέχεια έχεις εκεί, καλό, Και γενικά όλο αυτό γίνεται συμπεριφορά γιατί και γι' αυτό οι περισσότεροι είναι πάρα πολύ θετικοί. Βλέπεις τα νέα παιδιά, τα βλέπεις είναι σε μια υπερδιέγερση. Θέλουν να κατακτήσουν τους πάντες. Δηλαδή, ουσιαστικά παίζει και τη στιγμή που δεν είναι στο stage. Θέλει να κατακτήσει τους πάντες, θέλει να τους γοητεύσει. Οπότε υπάρχει μια υπερενέργεια στα νέα παιδιά, έντονη, που ξεκινάει από την ανασφάλεια, που είναι πάρα πολύ μεγάλη. Όταν μέσα τους ησυχάσει αυτό το πράγμα, κάποια στιγμή, γι' αυτό θέλει χρόνο, όταν αυτό ησυχάσει και καταλάβουν ότι αυτό που είναι οι ίδιοι μπορεί να έχει ενδιαφέρον πραγματικά. Και παύουν να παίζουν στην καθημερινότητα, τότε είμαστε στη σωστή στιγμή. Τότε κάτι γίνεται. Και ξέρεις, πολλοί παθαίνουν καταθλίψεις γιατί κουράζονται από το χαρακτήρα που υποδίονται 24 ώρες το 24ωρο. Είναι εξουθενωτικό αυτό. Να υποδίεσαι ένα χαρακτήρα 24 ώρες το 24ωρο. Και γι' αυτό πια σε εξουθενώνει. Και κάποια στιγμή θες αυτόν τον χαρακτήρα να τον αφήσεις να πάει στην ευχή της Παναγίας και να τολμήσεις να βγάλεις τον χαρακτήρα που ντρέπεσαι γι' αυτόν. Εκεί έχει ενδιαφέρον το θέατρο. Εγώ αυτόν θεωρώ καλλιτέχνη. Αυτόν ο οποίος δεν ντρέπεται για την ευαλωτότητά του, αυτός για τον οποίος δεν ντρέπεται για την αναπηρία του, αυτός που δεν ντρέπεται για πράγματα που μπορεί, ας πούμε, να μοιάζουν κακόγουστα, σωματικά κτλ. Και όμως πάνω στη σκηνή έχουν μια άλλη καλλιτεχνική αξία. Γιατί οι αδυναμίες σου είναι τα σκηνικά σου προτερήματα. Αυτό τώρα που μόλις είπες μου θύμισε σε μια ομιλία τον χορογράφο, τον κύριο Παπαϊωάννου, που είπε ότι ζούμε την εποχή που έχουμε μπερδέψει την αισθητική με την ωραιοποίηση. Ναι, σωστό. Υψηλής αισθητικής μπορεί να είναι και κάτι που να αποτελεί μια ανώμια μάζα, ας πούμε, να είναι ένα κομμάτι βράχου, που ο άλλος βλέπει ένα κομμάτι βράχου και κάποιος άλλος βλέπει ένα αριστούργημα. Έχει να κάνει με τον τρόπο που το παρουσιάζεις, τι σκοπό εξυπηρετεί και γενικότερα ποια είναι η αντίληψή μας απέναντι σε αυτό που θεωρούμε εμείς αισθητικά ωραίο. Είναι και η υποκειμενικότητα στη μέση, αλλά εμείς, ας πούμε, στο δικό μας το χώρο ψάχνουμε να βρούμε την αισθητική σε πιο εσωτερικά πράγματα, μέσα στα ρήγματα τα δικά μας. Τις δρογμές μας που λέω, από εκεί που αφήνουμε και επιτρέπουμε, τέλος πάντων, να μπαίνει το φως. Επειδή πλησιάζουμε στο κλείσιμο... Δεν το κατάλαβα. Ναι. Το ακούσαμε κι αυτό. Μπορείς να πάρεις ανάσα τώρα. Ναι, γιατί πριν δεν μπορούσα. Ήθελα βοήθεια. Δεν ξέρω αν θα θέλατε να ρωτήσετε κάτι το Φάνη ή εμένα, αλλά βασικά το Φάνη, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Εμένα μπορείτε να με ρωτήσετε και μετά. Είναι περιορισμένης χρονικής. Έχουμε μικρόφωνο για να το δώσουμε στην κυρία μπροστά. Να δώσω το δικό μου. Θα δώσω το δικό μου, έλα. Λοιπόν, εγώ έχω να πω ότι ήμουν φαν του ρόλου σου. Αλήθεια, τον βρήκα πολύ αβανταδόρικο. Α, ωραία. Εντάξει, είναι μια σειρά που μου άρεσε, πέρασα ωραία, είχα διάφορες... Δεν μπορώ να μιλάω ρωτώ, με κάνεις φωτογραφία. Είχα διάφορα ερωτηματικά έτσι με το σενάριο. Απλά δεν είναι τόσο ερώτηση, είναι περισσότερο σχόλιο. Βρήκα κάπου ότι τα παιδιά σου, τα τηλεοπτικά,
και η σύζυγος ήταν πάρα πολύ υπέρμετρα αυστηρή μαζί σου. Σε αυτό που βλέπαμε εμείς σαν θεατές. Δηλαδή, κάπου κάποια στιγμή ήθελα, και εκεί ίσως είναι μια δική μου ερώτηση, αν σαν ομάδα είχατε συζητήσει ένα πολύ συγκεκριμένο προήμιο του χαρακτήρα του πατρικού σου. Γιατί παρακολουθώντας τη σειρά, και πολλά επεισόδια το έχω δει και 2 φορές, κάποια στιγμή μου έλειπε και λίγο η τρυφερότητα από τα παιδιά σου προς εσένα. Δηλαδή, δεν είδα ένα τερατώδη τύπο όπως ήταν ο άλλος, ας πούμε, ο οποίος ήταν το πρωτογενές κάθαρμα που λες, που ακόμα και αυτός έσπαγε σε κάποιες φάσεις. Εσύ, δηλαδή, είχες κάποιες πλευρές ευγένειας που ήταν ωραίο που τις έβαλε ο δημιουργός στο χαρακτήρα σου, γιατί οι άνθρωποι δεν είμαστε μονοδιάστατοι, δεν είμαστε άσπρο-μαύρο. Ακόμα και αυτό που έχεις το καλογιαλισμένο, δηλαδή, διέκρινα κάποια πράγματα και τρυφερότητα στα παιδιά σου διέκρινα, και ίσως και μια έλξη με τη γυναίκα σου ή κάτι. Δηλαδή, από την αρχή της σειράς έβλεπα ανθρώπους οι οποίοι είναι συνέχεια θυμωμένοι μαζί σου. Αυτό λίγο μου κόστισε ως προς τη διάδραση του ρόλου σου. Αυτό είναι δικό μου σχόλιο, περιττό και άσχετο ίσως, απλά ήθελα να το πω μιας και είσαι εδώ. Όχι, είναι εύστοχο πάντως πολύ. Ναι. Και το άλλο που θέλω, που σχετίζεται με το σημερινό θέμα, είναι να σε ρωτήσω αν αισθάνεσαι. Μάλλον να το πω αλλιώς. Εγώ μεγαλώνοντας με τους γονείς μου, αισθανόμουν το χάσμα γενεών. Αισθανόμουν ξένος άνθρωπος. Δηλαδή, αισθανόμουν μεγάλο ποτάμι ανάμεσά μας. Η ερώτηση μου είναι λοιπόν, εσύ έχοντας παιδιά στην εφηβεία και δει γιους, είπες, αν αισθάνεσαι ως ένας άνθρωπος όμως που είσαι του σήμερα, είσαι του πολιτισμού κτλ. Αν αισθάνεσαι κι εσύ αυτό το χάσμα που ίσως πιθανώς να έχεις αισθανθεί με τους γονείς σου, με τον μπαμπά σου. Κοίταξε, θα σου πω, δεν αισθάνομαι το ίδιο που αισθανόμουν εγώ με τον πατέρα μου. Δηλαδή, με τον πατέρα μου αισθανόμουν αυτό ακριβώς που λες. Ένα τεράστιο χάσμα μεταξύ μας, 2 τελείως άλλοι κόσμοι. Δηλαδή, μια άλλη πραγματικότητα σε σχέση με τη δικιά μου πραγματικότητα. Με τα παιδιά μου αισθάνομαι ότι υπάρχει μια περιοχή που φυσιολογικά δεν την καταλαβαίνω. Δηλαδή, δεν είναι το γούστο μου, ας πούμε, η τραπ, ας πούμε, παράδειγμα, αλλά είναι φυσιολογικό να μην το καταλαβαίνω, γιατί αλλά καταλαβαίνω αυτό που μου λένε τα παιδιά μου. Δηλαδή, όταν τους ρώτησα, ο στίχος είναι αυτό που σε ενδιαφέρει. Δηλαδή, ακούσα αυτό το στίχο και ψήνεσαι, ας πούμε. Και μου, πατέρα, δεν είναι ο στίχος, μην τρελαίνεις, είναι το vibe. Και το δέχομαι αυτό. Δηλαδή, ότι πιο πολύ τσιμπάει με το vibe και όχι τόσο με το. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι όταν υπάρχει επικοινωνία μεταξύ μας και μπορούμε και συνεννοούμαστε σε μια περιοχή που εγώ μπορεί να μην είναι του γούστου μου, αλλά μπορώ να καταλάβω γιατί εσένα σου αρέσει αυτό το πράγμα. Εκεί μειώνεται αυτό το αίσθημα ότι έχουμε ένα μεγάλο ρήγμα γενεών μεταξύ μας, το οποίο δεν γεφυρώνεται. Και επίσης, όταν έρχεται η στιγμή που καταλαβαίνω ότι έχω την ανάγκη των παιδιών μου, γιατί υπάρχει μια περιοχή που δεν την καταλαβαίνω και λέγεται τεχνολογία, και η ταχύτητα με την οποία λειτουργεί η τεχνολογία, και μου λέει ο γιος μου, μπαμπά, θα είναι πολύ απλό αυτό. Θα κατεβάσω μια εφαρμογή, θα κάνω αυτό και θα γίνει το πραγματάκι πάρα πολύ γρήγορα. Και εγώ το κοιτάζω, γαμάει. Όπα, μάγκα. Εγώ είμαι εδώ, μιλάμε, εντάξει, ζών. Και το κοιτάζω με δέος, έτσι, παιδί μου, αφού αισθάνομαι ότι σε λίγο, ας πούμε, αυτός ο μαγικός, όταν πιάνει το κινητό μου και το κάνει έτσι, είναι στα μάτια μου σαν ο σούπερ ήρωας, γιατί εγώ όλα αυτά δεν τα καταλαβαίνω. Εκεί καταλαβαίνω το χάσμα. Δεν το καταλαβαίνω στο συμπεριφορικό. Το καταλαβαίνω στον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιεί τη τεχνολογία. Που αυτή η γενιά έχει μια άλλη ταχύτητα σε αυτό το πράγμα, ενώ εγώ είμαι νεάντερνταλ. Ακόμα είμαι πολύ κοντά στη μάνα μου. Δηλαδή, το κινητό, βασικές λειτουργίες, τραβομάρα, πατάω. Είμαι ρεζίλη του Instagram, λάθος καρδούλες σε λάθος ανθρώπους. Σχόλιο μαλακία, έχω γράψει λάθος πάλι, έχει φύγει το γαμομήνυμα. Και τώρα τι θα γίνει, ρε μαλάκα, δεν ξέρω καθόλου πότε πρέπει να γράψω κάτι, πότε δεν πρέπει. Έχω γράψει κάτι και το έχω στείλει και μου λέει, τώρα το έκανες, έχει πλημμύρες, το καταλαβαίνεις, τι βλάκας είσαι. Εγώ δεν έχω καταλάβει ότι έχει πλημμύρες η χώρα και έχω στείλει μόνος μια μαλακία μήνυμα ότι περνάω καλά. Τι είσαι μαλάκας, ο γιος μου ξύνερθε, κατέβασε τη μαλακία. Μα δεν είχα καταλάβει ότι αυτό είναι... Ότι ξέρεις, και αισθάνομαι ξαφνικά ότι είμαι ένας μάλλον καθυστερημένος για την εποχή. Και εκεί αντιλαμβάνομαι ότι κάτι έχει γίνει πια που δεν το έχω
Και πια έχω φτάσει να ρωτάω το γιο μου, ξέρεις, μας πήρε ένας Κινέζος στον Άρη να βάλω τον Αντετοκούμπο με Άρης. Πραγματικά το έχω κάνει αυτό. Ναι. Και μου λέει ο γιος μου, σοβαρέψου. Θα γίνουμε ρόμπα, θα μας κράξουν, είσαι ηλίθιος. Εντάξει, δεν ξέρω που το βάζω, δεν το βάζω. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι δεν ξέρω. Και κατάλαβα ότι είμαστε αλλού. Είμαστε αλλού. Είναι ένας άλλος κώδικας. Ζητάω να μου μεταφράσει πράγματα που δεν καταλαβαίνω στον κώδικα του. Εκεί καταλαβαίνω ότι έχω ένα χάσμα. Δεν το καταλαβαίνω ούτε στο κομμάτι των αξιών, της συμπεριφοράς, της συνεννόησης, της επικοινωνίας μεταξύ μας. Το καταλαβαίνω όμως σε μια περιοχή που εγώ δεν το έχω. Δηλαδή το ότι δεν το έχω είναι. Εντάξει, δεν το συζητάω, αλλά θα μου πεις, καλά και δεν σε ενδιαφέρει. Ναι, με ενδιαφέρει. Αλλά με ενδιαφέρουν κάποια άλλα περισσότερο. Δηλαδή, θα ήθελα να το κάνω, αλλά δεν το έχω. Αυτό. Ναι, αλλά it's okay κιόλας. Δηλαδή, εγώ το καλοκαίρι βρέθηκα με μια παρέα κάποιες μέρες που ήταν όλοι 25άριδες και δύο αγόρια. Εγώ δεν καταλάβαινα τι λέγανε. Αλήθεια δεν καταλάβαινα. Είχα πρόβλημα να καταλάβω τα ελληνικά τους. Δηλαδή, χρησιμοποιούσαν τέτοια slang αργό και συνεννοιόντουσαν μεταξύ τους, κυρίως με αγγλικές λέξεις κομμένες, αυτά τα οποία είχαν να κάνουν και με αυτά τα παιχνίδια που παίζουν, πώς λέγονται αυτά τα διαδραστικά κτλ. Και αλήθεια δεν καταλάβαινα, δηλαδή αισθάνθηκα ότι πώς είναι οι γονείς μας, ρε παιδί μου, οι οποίοι δεν μιλούσαν τις ξένες γλώσσες και αισθανόντουσαν αυτή τη μοναξιά. Επίσης, ένα άλλο να πω για το χάσμα γεών, που μπορείς να καταλάβεις ότι έχει χάσμα, είναι αν θυμάστε σε πάρτι που έρχονται οι γονείς μας και χορεύουνε. Έχετε παρατηρήσει πως χορεύουν όλοι μας συγκεκριμένο στυλ. Του shake κάπως. Ναι. Και προτιμούσες να μην χορεύουν οι γονείς σου δίπλα, γιατί φαίνεται παλιακό. Ναι. Ωραία. Ναι. Εσύ τώρα έχεις μάθει να χορεύεις με ένα χι τρόπο από τα 90s, από το clubbing. Αν έκανες, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτείς όταν βρεθείς αντίστοιχα με τους γιους σου σε ένα πάρτι, ο τρόπος που κινείσαι στο σώμα σου, στα παιδιά σου, μπορεί να φαίνεται όντως παλιακό. Έτσι ακριβώς. Είναι μια πολύ μικρή λεπτομέρεια αυτή, αλλά νομίζω και it's okay. Είναι και ωραίο, ρε παιδί μου. Δεν χρειάζεται να είμαστε το ίδιο πράγμα. Εγώ σε αυτό έχω κάνει αποδοχή, δεν έχω κανένα απολύτως θέμα. Επίσης, ρωτάω, παιδιά, μήπως είμαι λίγο μπαζόκλανο δίπλα, να μην κουβαληθώ άδικα και χαλάσω τη μαγιά, ας πούμε. Εγώ θέλω να σας πω ότι πήγα στο Κολέγιο Αθηνών, γι' αυτό τα ξέρω καλά αυτά. Λοιπόν, είναι, ας πούμε, θεωρώ μεγάλη υπόθεση, τώρα όσο και να σου κάνει εντύπωση αυτό που θα σου πω, ότι στα 17 το γιος μου αγκαλιάζει. Αυτό το θεωρώ μεγάλη υπόθεση για μένα. Δεν με νοιάζει, δηλαδή, γιατί δεν νιώθει άβολα με αυτό. Όχι σε δημόσιο χώρο. Εξυπακούεται. Δηλαδή, σε δημόσιο χώρο κρατάμε τις αποστάσεις, σε κάτσει εκεί, τώρα είμαι. Αλλά στο σπίτι, ας πούμε, ότι θα κάτσει να τον αγκαλιάσω και δεν θα μπαίνει από εδώ. Δηλαδή, αυτό, ας πούμε, είναι για μένα πάρα πολύ καλό. Από εκεί και πέρα, τώρα να με πάρει στο πάρτι με τους φίλους του, καταλαβαίνω ότι δεν. Έτσι, υπάρχει τόσο όσο θα κάνω τον χαριτωμένο πατερούλη στον χρόνο που μου έχει δώσει. Είναι 5 λεπτά, θα κάτσω εκεί, θα κάτσω 5 και θα πάρω τον μπούλογλου, γιατί δεν είναι για να κάτσω περισσότερο. Αλλά και εγώ στη δικιά του φάση δεν ήθελα τον πατέρα μου να είναι εκεί. Δεν θα πας και ντυμένος τράπερ, παιδί μου, αυτό. Όχι, θα το φτάσω εκεί. Αν και δεν θα κόλωνα. Δηλαδή δεν είναι ότι είμαι ο άνθρωπος που το εύκολο. Όχι, θα σου πω ότι έχω κάνει ένα ακόμα χειρότερο και μπορώ να το αποδείξω. Έχει γίνει μια κουβέντα για την τραπ. Ότι είναι γαμό της μουσικής και προσπαθώ να αποδείξω ότι δεν είναι και γαμό της μουσικής και ότι κάποιος τα γράφει πάρα πολύ εύκολα αυτά. Άσε ρε πατέρα κτλ. Και αρχίζει. Και γράφω ένα κομμάτι τραπ. Μόνο και μόνο, όχι το γράφω, γιατί η τεχνολογία είναι αυτή που θα μας αφήσει στους 5 δρόμους. Μπαίνω στο Σούνο, γράφω τους στίχους και γράφω ένα κομμάτι τραπ. Και είμαι σίγουρος ότι θα κάνω μεγαλύτερη επιτυχία από το Τοκέλ. Τα ξεκαθαρίζω έτσι. Και το παίζω το στοιχηματάκι και θα το δεις. Δεν θα μείνω πίσω. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι αυτό και εμένα με κινητοποίησε, ρε παιδί μου. Με έβαλε σε μια φάση. Ακόμα και ότι την πέμπλαξα με αυτή την περιπέτεια, έστω για τη βλακεία, έστω για τη σακλαμάρα, έστω για το οτιδήποτε. Κάτι μου έδωσε να καταλάβω. Δηλαδή δεν υπάρχει απορρίπτω ξέρεις, απριόρι. Μπαίνω στη φάση, να το καταλάβω. Με ενδιαφέρει. Και ξέρεις γιατί με ενδιαφέρει. Γιατί πιστεύω ότι οι νέοι άνθρωποι φέρνουν την καινούργια αισθητική. Είτε αυτή σου αρέσει, είτε δεν σου αρέσει.
Άρα πρέπει να δώσεις χώρο στους νέους ανθρώπους να βγάλουν την αισθητική τους και να δεις και εσύ πώς μπορείς να ντυλάρεις με αυτήν την αισθητική. Ναι. Ήρθε η ώρα του. Αυτό που λέει, ήρθε η ώρα τους. Δηλαδή, ακόμα και στη σχολείο όταν ήμουνα, ξέρω εγώ, στον Αντένα που ήμουνα μέχρι πέρσι, ήθελα τρίτο έτος, ας πούμε, να κάνουν οι νέοι σκηνοθέτες διδασκαλία στους μαθητές και όχι οι παλαιότεροι. Οι παλαιότεροι, να μην βάσει την αισθητική να τη δίνουν οι νέοι άνθρωποι. Γιατί αυτοί είναι που θα καθορίσουν το γούστο της επόμενης 20ετίας. Έτσι. Είτε εγώ το πιστεύω, είτε όχι. Έχουμε άλλη ερώτηση, να αποδεσμεύσουμε το Φάνη που τον κουράσαμε. Εγώ να τους αποδεσμεύσω, που παθαίνουν να φύγουν οι άνθρωποι και ντρέπονται. Ναι, ναι. Νομίζω ότι περνάνε τέλεια. Να πω ότι ο κύκλος αυτός των συζητήσεων, τα Ψι Talks, και γενικά το Cinema Therapy by ECOMED είναι το κοινωνικό μας πείραμα στο ECOMED. Για ένα δημόσιο φορέα τώρα, στο Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά εξακολουθεί να είναι ένας δημόσιος φορέας, κάνουμε και κοινωνικά πειράματα. Αυτό είναι το μεγάλο μας κοινωνικό πείραμα, στο οποίο έχει δύο άξονες, την αυτογνωσία και την κοινωνιογνωσία μέσα από τη φιλμική ανάλυση, από τον κινηματογράφο, σε συνδυασμό με την ψυχοθεραπεία. Οπότε θα κάνουμε και άλλους τέτοιους κύκλους και άλλες τέτοιες επιμορφώσεις. Και ο απότερος στόχος και των Ψι Talks και του Cinema Therapy by ECOMED και όλων των άλλων δράσεων κινηματογραφικής παιδείας είναι να κατακτήσουμε τη χαρούμενη γνώση, όπως έλεγε ο Νίτσε, μέσα από τον κινηματογράφο. Οπότε μένουμε συντονισμένοι για τις επόμενες. Ελπίζω να μην σας ξεπάστρεψα. Όχι τίποτα, εντάξει, μια χαρά. Καλή συνέχεια, να πάνε όλα καλά. Και στην επόμενη που θα έρθω κι εγώ εδώ σαν θεατής, θα τον φτιάξω εγώ τον ομιλητή.